Θανάση, ωραία η πτήση. Εγώ εντάξει, τώρα μόλις προσγειώθηκα σχεδόν. Κατάλαβα. Είπα να ξεκινήσουμε έτσι με κάτι ελαφρύ. Ελαφρύ ήταν. Λοιπόν, Δημήτρη, άνοιξε μια κάμερα να σε κάνω και σε ένα spotlight. Για να δούμε. Λοιπόν, είναι πρώτη φορά που νομίζω έχει βγει live αυτό και στο TikTok, οπότε λιγάκι να... Έκανε σύνδεση Facebook με TikTok. Όχι, το έχω κάνει με ένα άλλο τρόπο. Ναι. Απλά το μόνο που μου έχει μείνει είναι να εμφανιστούμε και οι δύο ταυτόχρονα. Τέλος πάντων, νομίζω δεν το καταφέρνουμε, αλλά δεν πειράζει. Ακουγόμαστε γενικά. Αν Δεν μπορεί μπορώ να δω. κάποιος Για να μας κάτσε να πει. μπω. Να μπω από το κομπιούτερ στο Facebook λίγο. Δώσ' μου λίγο. Να δω. Λογικά πρέπει. Ναι. Αν θέλουν και από το TikTok και από το Facebook και από το YouTube μπορεί να μας πούνε αν ακουγόμαστε. Α, τέλεια, ωραία. Τώρα φαινόμαστε και οι δύο. Σούπερ. Καλησπέρα από τη Βιβί. Γεια σου Βιβί. Ωραία, είμαστε από το TikTok, εντάξει. Από το YouTube ακουγόμαστε. Και στο Facebook. Ας μας γράψει κάποιος. Εντάξει, φαντάζομαι θα ακουγόμαστε. Ωραία, εντάξει, βλέπω καρδούλες και τέτοια. Οπότε είμαστε ok. Οπότε να καλωσορίσουμε και επίσημα όλους τους φίλους και τις φίλες που είναι κοντά μας και μας χαροποιούν με την ωραία τους προσοχή και ενέργεια. Σήμερα ευχαριστούμε Αλεξάνδρα, ευχαριστούμε πολύ Μέρη. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να είναι μαζί μας η κυρία Ζαπίτη, η Master of Manifestation, η οποία έχει ξεκινήσει και ένα πάρα πολύ δυνατό Manifestator Club, το οποίο είναι με μια μηνιαία συνδρομή και όσοι είμαστε εκεί πέρα έχουμε μπει σε πολύ manifestation, υλοποίηση δηλαδή με λίγα λόγια. Ε, οπότε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ όλους και όλες. Σήμερα είναι μια πάρα πολύ δυνατή μέρα, 22 Εντεκάτου. Πάμε να το ξεκινήσουμε και 22 και 11. Εντάξει, το ξεκινήσαμε νοητικά και ενεργειακά. Εδώ με τα τεχνικά μας πήγε λίγο πίσω. Αλλά είμαστε εντάξει, όλα είναι όπως πρέπει. Και αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε με κάτι απαλό, σαν αυτή την ταινία που είδαμε. Δημήτρη, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Καλησπέρα και στο Χαράλαμπο. Κοίτα, δεν βάζαμε κάποιο τίτλο, αλλά πώς τα βλέπω τα πράγματα. Είναι από ποια οπτική θέλεις να εστιαστείς για μένα. Δηλαδή αυτό που τώρα αν δούμε τη γενική οπτική, τα πράγματα εξελίσσονται προς μια συνεχόμενη αποκάλυψη. Έτσι. Είναι συμπαντική, είναι διακρατική ή είναι ατομική. Έτσι ακριβώς. Όλα αλλάζουν λοιπόν και ο σκοπός αυτής της συνάντησης, η οποία ανάλογα πώς θα πάει η συζήτηση, δεν ξέρουμε αν θα το αφήσουμε μαγνητοσκοπημένο εννοώ, ανάλογα τι θα πούμε και προς τα που θα μας κατευθύνουν και οι δικές σας ερωτήσεις, είναι για να καταλάβουμε, όσοι δεν το έχουμε καταλάβει, ότι πραγματικά όλα αλλάζουν. Δηλαδή πέρα από την αλλαγή της εποχής και με όλα αυτά τα αστρολογικά που γίνανε από προχθές, που αλλάζουν κάτι πλανήτες από εδώ από εκεί, αυτά τα ξέρουν οι φίλοι και οι φίλες που ασχολούνται με την αστρολογία, αλλά ουσιαστικά αλλάζει μια ολόκληρη εποχή. Και όλο αυτό αρχίζει και επιταχύνει προς το 2025 και 30, του χρόνου δηλαδή και του 30. Εδώ τώρα να πούμε ότι έχουμε διάφορες ερωτήσεις και από τις φόρμες που έχετε συμπληρώσει αλλά και από τις ομάδες κλπ. Βλέπουμε τα chat και από το Facebook και από το YouTube και θα προσπαθήσουμε να το βλέπουμε και από το TikTok που είναι πρώτη φορά που το βλέπουμε. Οπότε οποιαδήποτε ερώτηση έχετε από θέμα αυτογνωσίας, coaching, προσωπικής ανάπτυξης, NLP, μεταφυσικής και μπορούμε, θα σας δώσουμε τη δική μας τη γωνία, να το πούμε έτσι, το πρίσμα αντίληψης.
Ευτυχώς που όλα αλλάζουν, λέει η Αλεξάνδρα. Εντάξει. Κάτι που να βάλω σαν θέμα έτσι μέσα στη συζήτηση που θα βοηθήσει τον κόσμο, αλλά εγώ έχω σκοπό να το κάνω και την Κυριακή έτσι ανοιχτό, Μπράβο, πες γι' αυτό. είναι η αδιάσπαστη αλυσίδα της ευγνωμοσύνης. Δηλαδή Κυριακή στις 9 η ώρα θα το κάνω θεματολογία και θα μπω έτσι σαν θεραπευτικό κομμάτι να το κάνω στον κόσμο, όσοι είναι έτοιμοι να μπουν, γιατί πρέπει να είσαι έτοιμος να δεχτείς την αδιάσπαστη αλυσίδα της ευγνωμοσύνης που παίζει ρόλο με την αλλαγή. Και εγώ το τελευταίο καιρό κατάλαβα, μπορεί να έχουμε πολλές τεχνικές στα χέρια μας, πολλά πράγματα, αλλά η ευγνωμοσύνη την ακούγαμε παλιά και δεν μπορούσαμε να την αισθανθούμε όπως είναι. Υπάρχει μια αδιάσπαστη αλυσίδα που θα τη δούμε εν εξέλιξη, δηλαδή τι σημαίνει αυτό. Η ευγνωμοσύνη δεν κρατάει θυμό, δεν κρατάει φόβο, και η ευγνωμοσύνη με τη συγχώρεση είναι δύο οπλισμοί. Δηλαδή, όποιος ξέρει να χειριστεί την ευγνωμοσύνη και τη συγχώρεση, μπορεί να έχει έναν άνθρωπο πολλά χρόνια που να έχει μια σχέση, έχει περάσει πολλή ώρα μαζί σου, τον έχει κοιτάξει, τον έχει αγκαλιάσει. Κοιτάξει, υπάρχει κάποια ώρα που μπορεί να τσακωθείτε. Να βγει μια κατάσταση συγκρουσιακή. Αυτός που ξέρει να χειριστεί την αδιάσπαστη αλυσίδα της ευγνωμοσύνης, απευθείας πηγαίνει και στα θετικά που έχει περάσει με τον άλλο. Άρα, έχει οπλίσει τις θετικές νευροσυνάψεις. Και τι συμβαίνει με αυτό? Τη στιγμή εκείνη μπορεί να συμβαίνει κάτι στον απέναντί σου, να είναι ευριασμένος, θυμωμένος, να έχει κακιώσει οτιδήποτε μπορεί να πούμε και να είναι για σένα δυσαρμονικός. Δεν είναι να τσακωθείς ή να του βγάλεις συγκρουσιακό εφόσον δεν κινδυνεύει η ζωή σου, έτσι δεν έλαμε για περιπτώσεις τώρα, αλλά σε φυσιολογική διαλεκτική κατάσταση τι κάνεις? Τον συγχωρείς, μπαίνεις στην ευγνωμοσύνη και η συγχώρεση είναι εσύ και χώρο στην ουσία, ανοίγεις το χώρο και κρατάς σιωπή, κάνεις μια μικρή απόσταση. Άρα αυτό σε προστατεύει από βεντέτες, από φοβίες όλο το βράδυ να σκέφτεσαι, από τραυματικές εμπειρίες. Και τι κάνεις μετά? Αν κερδίσεις μια μάχη τέτοια, σου δίνει η δημιουργία κι άλλη συχνότητα θετική. Σε συνδέει. Και αν σου συμβεί κάτι παρόμοιο και πάλι κερδίσεις, τότε είναι αυθονία ηλική, είναι στην αγάπη, είναι οπουδήποτε, έχεις νίκη εισαγωγικά. Τη νίκη δεν τη λέω με τον εγωισμό, ανοίγει ο ορίζοντάς σου. Και αυτό έχει ισχύ με αυτό που λέμε, Θανάση, που έβαλε σαν θέμα, είναι ο Τραμπ, αυτά που οι δύο δολοφονίες, κάποιοι πιστεύανε πάνω σε αυτόν, κάποιοι του δίνανε ενέργεια, κατάλαβες. Ήταν ευγνώμων με την προσπάθεια που έγινε, με την αλλαγή, με τα εμβόλια που παλέψαμε όλοι όσοι κρατηθήκαμε τον καιρό εκείνο, μας κυνηγήσανε. Αυτή η πίστη δεν τα βάλαμε μαζί τους να σκοτώσουμε, να κάνουμε, πιστεύαμε, προσευχόμαστε. Αυτή είναι μια διάσπαστη αλυσίδα ευγνωμοσύνης που ενεργοποιεί τη θεϊκή συνειδητότητα στο ατομικό κομμάτι, εμένα, του Θανάση, το γύρο μας, αλλά και τον υπόλοιπο που μας ακούνε. Αν μάθουμε να την ενεργοποιούμε, εκτός θα είμαστε καλύτερα όλοι, θα αρχίζει να φεύγει αυτή η δυσοσμία των ανθρώπων αυτών που είναι απέναντί μας, πρέπει να τους κοιτάξουμε διαφορετικά, ή θα αλλάξουν ή θα απομακρυνθούν. Έτσι. Εν τω μεταξύ, νομίζω, αν βλέπω καλά, έχουμε πάρει 3.000 καρδούλες από αυτό το TikTok και 200 άτομα σχεδόν μέσα. Ισχύει κάτι τέτοιο? Έχει ενδιαφέρον πάντως. Και ευχαριστώ που είναι όλος αυτός ο κόσμος μέσα. Να καταλαβαίνει και να νιώθει, κατάλαβες. Οκ, εντάξει. Οπότε σε αυτή την περίπτωση θα πούμε πολλά πράγματα. Αν έχουμε τόσο μεγάλο κοινό, νομίζω θα μπορέσουμε να κάνουμε μια δυνατή εκπομπή, ακόμα και αν δεν το αφήσουμε στον αέρα με αυτά που θα πούμε. Να πούμε εδώ τώρα, έχω σημειώσει αρκετά, Δημήτρη, από αυτά που λες, γιατί ανοίγουν σύμπαντα συνέχεια στο κεφάλι μου με αυτά που μου λες και θα τα ξεχάσω. Για το συγχωρώ που είπες, πολύ ωραία, δημιουργώ χώρο και δημιουργώ χώρο, αλλά και χωράω κάποιον, έτσι. Αν κάποιος με στεναχωρήσει, με εκνευρίσει, με προδώσει, κάνει κάτι και εγώ δεν μπορώ να μείνω στη δόνηση της αγάπης, εκεί ψηλά, και κατέβω συχνότητα, το σύστημά μου θα τον πετάξει έξω, έτσι. Άρα λέμε δεν σε συγχωρώ, ούτε σε χωράω, αλλά και σε πετάω έξω. Με τη συγχώρεση τι κάνω? Κατανοώ, συμπονώ, έρχομαι στη θέση του άλλου, μπαίνω στην αγάπη, καταλαβαίνω ότι και ο άλλος είναι μέρος μου ή κάτι έχει να μου δείξει, κάτι έχει να μου μάθει, οπότε και δημιουργώ το χώρο, αλλά εάν θέλω μπορώ και να τον χωρέσω ξανά μέσα στην καρδιά μου. Στο άλλο κομμάτι να πούμε πολλούς χαιρετισμούς και στον Σέρτζιο. Ο Σέρτζιο είναι αγαπημένος φυσικοθεραπευτής, είναι αυτός που με έχει κουράρει εδώ και 2 εβδομάδες με την κύλη και χωρίς φάρμακα, δηλαδή τώρα
τι με κάνει και τραβάω εδώ ο φίλος, έτσι, άκου εδώ. Αλλά είναι φοβερός. Χρησιμοποιεί τη μέθοδο McKenzie με ό,τι πτυχίο υπάρχει πάνω σε αυτή τη μέθοδο. Να κάνουμε και λίγο πρόμο εδώ στους αγαπημένους φίλους και φίλες. Όπου λέει μην παίρνεις παυσίπονα, άμα το αντέχεις, για να δούμε αν δουλεύει αυτά που κάνουμε. Οπότε καταλαβαίνεις 2 εβδομάδες έχω περάσει πολύ ωραία. Αλλά έχει σχεδόν περάσει και το σημαντικό είναι ότι γλιτώσαμε και τις επεμβάσεις και τα περίεργα. Οπότε Σέρτζιο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και κάποια στιγμή να πούμε ότι θα γίνει και ένα βίντεο, δεν ξέρω αν θα γίνει και live με τον Σέρτζιο. Θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Θα ξεκινήσουμε να κάνουμε κάποια διεπιστημονικά πράγματα για να δούμε ότι, επειδή κάποιος, δεν θα πω τώρα ονόματα, πρόσφατα είπε, αχ, αυτή η coach, ας πούμε, γιατί το coaching είναι ένα ευρύτερο φάσμα. Υπάρχει και το ολιστικό coaching, υπάρχουν πάρα πολλά επίπεδα. Να πούμε ότι έχουμε αυτή τη δυνατότητα, ανάλογα με το ποιοι είμαστε, να εκφράζουμε κάποια πράγματα μέσα από ένα πρίσμα και να βγαίνει κάποιο αποτέλεσμα. Το coaching, συγκεκριμένα, τώρα εδώ εμείς κάνουμε ολιστικό coaching, πολύ μεγάλο φάσμα, είναι ένα πρίσμα. Άρα, ένας που είναι μια καλή ψυχή, αγνή, διαβασμένη, μελετημένη κλπ., μέσα από αυτό το πρίσμα θα βγάλει φως προς τα έξω. Αντίστοιχα, ένας ο οποίος δεν είναι και πολύ ok, μέσα από το ίδιο πρίσμα θα βγάλει κάτι άλλο. Το ίδιο συμβαίνει και με τους ψυχοθεραπευτές και με τους ψυχιάτρους και με τους μέντορες και με αυτούς που κάνουν συμβουλευτική. Δεν έχει σημασία, μάλλον έχει πάρα πολύ μικρή σημασία το πρίσμα και κολλάμε στο πρίσμα και στον τίτλο και στην ιδιότητα. Αυτό που έχει σημασία είναι η πηγή πίσω από το πρίσμα και μέσα από αυτό το πρίσμα τι βγάζει προς τα έξω και γιατί. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να το καταλάβουμε. Έχω να πες στο Θανάση, πως το είπε αυτή, αλλά αυτή coach. Ναι, και τον ψιλοσυμπαθώ κιόλας. Παιδιά, δεν θα πω γιατί μου στέλνουν εδώ κάτι μηνύματα. Γενικά δεν κουτσομπολεύουμε, το ξέρετε. Όποιος τα πιάνει, τα πιάνει. Κοίτα να δεις, εγώ τώρα εντάξει, αυτό ο καθένας μπορεί να πει οτιδήποτε. Τώρα το coach γενικά είναι μια ολόκληρη και ξεκινάει από το Σοκράτη, δηλαδή το κλασικό coach που ξέρουμε εμείς που ξεκίνησε από τους Άγγλους έχουν σαν μέντορα το Σοκράτη, έτσι. Σου λέει για μας ο βασικός coach με τις ερωτήσεις και όλα αυτά. Τώρα, ότι ο άνθρωπος που τηρεί το κλασικό coach, έτσι, το τηρεί όμως, τη διαισθητική σκέψη και την κριτική έχει κάποια όρια. Γιατί η κριτική σκέψη σε πάει στα όρια τα σοκρατικά, της μυευτικής, και η διαισθητική σε πάει στο πνευματικό. Τώρα, υπάρχουν κάποια άλλα spiritual coach που βγαίνουν κάποια τα οποία όντως για το κάποιο κόσμο είναι τρελά. Γιατί όταν δεν έχει ζυγιωθεί, Θανάση, και γίνονται στραβά και στην ψυχιατρική υπάρχουν ψυχιάτροι που έχουν βιάσει παιδιά, ψυχιάτροι που θυμάσαι που είχαν βγει ονόματα, που είχαν εγκλωβίσει. Πολλά, σε όλους στην ιατρική, βιάσει που δίνουν παιδιά, ξέρουμε ότι η ιατρική, τα φακελάκια όλα, δεν υπάρχει κάτι το οποίο είναι καθαρό. Καθαρός είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει μια ιδιότητα και ανάλογα τις ιδιότητες πώς μπορεί να τις αναπτύξει τώρα. Είναι και θέμα κόσμου. Δηλαδή το επίπεδο του κόσμου που ακούει, αν είναι εξελιγμένες ψυχές, θα μαγνητιστούν από τους πιο θετικούς ανθρώπους. Τώρα και εμένα μου και τύχει να ακούσω coach. Καμιά φορά θέλω να προσβάλλω ένα εξαθιά μαύρο μάλα. Όλοι κάνουν τη δουλειά του, ή ο άλλος πώς είναι ο άντρας. Αλλά υπάρχει ένα ενεργειακό επίπεδο στη φωνή και στον ήχο, πώς κατανοείς τον άλλο. Γιατί το spiritual coach που ακούμε στα αμερικάνικα μέσα είναι κάτι το οποίο είναι άπιαστο. Δεν μπορείς να φύγεις από τη βάση της δύναμης της γυμναστικής, που είναι η σοκρατική μυευτική μέθοδο. Όποιος δεν τηρεί αυτό και σε ανεβάζει σε επίπεδα φανταστικά από την αρχή χωρίς να γιώσει τους μυς και τις δυνάμεις σου, τότε σημαίνει ότι κάτι άλλο γίνεται. Άρα πάντα πρέπει ο άνθρωπος να κοιτάει αν υπάρχει υπόβαθρο και βάση. Ή λέγεται coach, ή λέγεται ψυχοθεραπευτής, ή λέγεται οποιοδήποτε είναι γύρω του. Και αυτό είναι η αίσθηση του ανθρώπου. Γιατί μας αρέσει να μας περιπλανούν οι άλλοι μέσα από τη φαντασία. Και η φαντασία, αν μείνει φαντασία, πάντα είναι κάτι πραγματικότητα. Αν είναι δημιουργική φαντασία, γίνεται επιστήμη, γίνεται ποίηση, γίνεται Θανάση οτιδήποτε φανταστείς. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Να δώσουμε και τους χαιρετισμούς μας στη Βιβί, με την οποία συνεργαζόμαστε, είναι στη δουλειά. Βιβί, αν έτσι λίγο μπορέσεις και μας ακούσεις, θα δεις ότι θα πούμε και κάποια ωραία πράγματα σχετικά με αυτά που συζητούσαμε τις προάλλες. Μας λέει ο Χαράλαμπος, πάντα μας τιμάει με την παρουσία του, περί ευγνωμοσύνης λέει. Ευγνωμοσύνη είναι μια ιερή συμπεριφορά που σου επιτρέπει να αγαπάς ακόμα πιο βαθιά. Αισθάνεσαι την ευγνωμοσύνη σαν να φυλάς τη γη με τα πόδια σου. Η ευγνωμοσύνη παίζει σημαντικό ρόλο στην ψυχική ευημερία του ανθρώπου και στο πόσο ευτυχισμένος αισθάνεται. Τα καλά νέα είναι πως η ευγνωμοσύνη είναι ένα συναίσθημα που καλλιεργείται
Σε ευγνωμονώ. Η καρδιά και η ευγνωμοσύνη δεν κρύβονται στα βιβλία, αλλά στα βλέμματα. Αυτό μπορεί και να το κλέψω. Να ξέρεις, Χαράλαμπε. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Με παραπομπή πάντα. Όχι λίγη, αλλά πολύ πολύ δροσιά κι ας είναι της ευλογημένη από το Θεό. Η αγάπη, η φροντίδα μας, η ψυχή και το πνεύμα μας. Ας γίνουν σταγόνες δροσιάς με ένα κοίταγμα βλέμμα προς τον ανήμπορο αλλά και υγιή συνάνθρωπό μας. Η ευγνωμοσύνη προς το Θεό είναι μεγάλη και μας ωφελεί. Συγχωρώ αυτούς που με αδικούν και δεν σπαταλώ την ενέργειά μου σε εκδικητικές σκέψεις. Πάρα πολύ βαθύ και σωστό. Λέξη θεραπεία η ευγνωμοσύνη. Ευγνωμονώ τον Δημιουργό για την ανάσα μου και στέλνω χαμόγελο αισιοδοξία σε σένα. Ευγνωμοσύνης, καλησπέρα. Πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστούμε πολύ, Χαράλαμπε. Λοιπόν, να πω κάτι το εξής. Πριν που έλεγες για τις μάχες και το τι περάσαμε και το τι τραβήξαμε πόσοι, το σημαντικό κλειδί εδώ ποιο ήτανε? Είναι αυτή η ταινία και αυτή η έννοια του ειρηνικού πολεμιστή. Ο ειρηνικός πολεμιστής δεν σημαίνει ότι είναι κυπουρός, χωρίς να έχουμε κάποιο θέμα με τους κυπουρούς. Ο ειρηνικός πολεμιστής είναι πιο δυνατός και από τους κανονικούς πολεμιστές, αν χρειαστεί στο φυσικό. Το θέμα είναι όμως ότι ο ειρηνικός πολεμιστής δεν δίνει τις μάχες στο φυσικό, αλλά σε ένα άλλο πεδίο πνευματικό. Και έρχεται τώρα λοιπόν η αγαπημένη δασκάλα και λέει το εξής. Αυτές είναι διδασκαλίες από την Καμπαλά. Όπως όσοι δεν μας ξέρουν θα δούνε ότι έχουμε ένα πολύ μεγάλο φάσμα από πού τραβάμε διδασκαλίες. Είτε αυτό είναι από το 12ο, την ελληνική κοσμοθέαση, το χριστιανισμό, το βουδισμό, δεν έχει σημασία. Για εμάς αυτό που έχει σημασία είναι η ουσία πίσω από όλα αυτά και πώς μπορούμε αυτή να την αξιοποιήσουμε στη ζωή μας. Λέει λοιπόν το εξής. Θα χρειαστώ 2-3 λεπτά, Δημήτρη, αν μου επιτρέπεις. Λέει το εξής. Έχεις λοιπόν την πηγή του φωτός, το Θεό, όπου πιστεύει ο καθένας και κάθε μία, και από αυτό το φως, από αυτό τον ήλιο, να το πούμε έτσι, την πηγή, φεύγει μια ακτίνα, φεύγει το φως, ακτινοβολίες φωτός, οι οποίες έρχονται σε ένα κρίσταλο, που είναι κανονική φυσική αυτό, έτσι. Περνάει από το κρίσταλο και διαθλάται ένα ουράνιο τόξο, τα χρώματα της ήριδας. Δηλαδή αν εδώ έχουμε ένα λευκό χαρτί, εδώ έχουμε το κρίσταλο και εδώ έχουμε τον ήλιο, φεύγει ο ήλιος, το φως εδώ και από εδώ βγαίνουν ακτίνες. Και λέει λοιπόν, φαντάσου ότι οι ακτίνες αυτές, τα χρώματα, είναι η αγάπη, η ευλογία, η ευτυχία, η αυθονία, η συντροφικότητα, όλα αυτά είναι οι ακτίνες. Και λέει πάρα πολλοί κόσμος, τι κάνει που δεν ξέρει, βέβαια και λογικό είναι, ούτε εμείς ξέραμε και άλλα πόσα που δεν ξέρουμε. Πάει και ασχολείται εδώ κάτω. Δηλαδή, ποιες είναι οι τεχνικές στο φυσικό πεδίο για να δώσω τη μάχη μου, για να τραβήξω τον ιδανικό σύντροφο, για να βγάλω χρήματα, να. Και όλα αυτά δουλεύονται στο τελευταίο πεδίο. Το οποίο, όπως λέει και ο Νατζέμι, ο αγαπημένος, σου λέει ότι έχεις μία εκπομπή, μία κάμερα που πετάει το φως πάνω σε ένα καμβά και βλέπεις μία ταινία. Το να πας να ξύσεις ή να προσπαθείς να επέμβεις στον καμβά που ακουμπάει η ταινία δεν έχει κανένα νόημα. Είναι πολύ μικρή η επέμβαση που μπορείς να κάνεις στο φυσικό πεδίο. Στο πνευματικό πεδίο όμως, αν πας σε κάποια άλλα επίπεδα, αυτό που κάνεις είναι ότι συνδέεσαι με την πηγή. Συνδέεσαι στην αρχή και από την αρχή έρχεται και επηρεάζει το αποτέλεσμα. Είναι δηλαδή σαν να υπάρχει σκιά και εμείς να προσπαθούμε να αλλάξουμε τη σκιά κάτω. Ενώ το μόνο που χρειάζεται να αλλάξουμε είναι είτε να τροποποιήσουμε αυτό εδώ, είτε να δουλέψουμε από πολύ πιο ψηλά. Και έρχεται και λέει το εξής. Σε κάθε δευτερόλεπτο της ζωής μας, σε κάθε σκηνικό, σε κάθε κατάσταση, υπάρχει μέσα μας η μέγιστη ελεύθερη βούληση. Που λέγαμε ότι κάποιες μέρες συζητήσουμε αν υπάρχει ή δεν υπάρχει. Εδώ θα δούμε ένα πρίσμα από αυτό που λέει το εξής. Τη στιγμή λοιπόν που έρχεται κάποιος και σε εκνευρίζει, σε προδίδει, σε στεναχωρεί, σου κάνει κάτι, σου δημιουργεί τις συνθήκες για να πυροδοτήσει κάτι μέσα σου. Αυτή η πυροδότηση, το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να σε βγάζει από το κέντρο σου. Φεύγεις δηλαδή από το κέντρο και γίνεσαι έρμεο. Έρμεο των συναισθημάτων σου, έρμεο του άλλου ανθρώπου, έρμεο της, δεν ξέρω, κλιματικής αλλαγής, της κυβέρνησης. Γίνεσαι έρμεο, φεύγεις από το κέντρο σου και σε τραβάνε αυτές οι δυνάμεις έξω. Εκείνη λοιπόν τη στιγμή έχεις δύο επιλογές. Είναι μία διχάλα, τίποτα άλλο. Και είναι και η ουδετερότητα βέβαια, έτσι, η οποία ίσως δεν έχει νόημα σε αυτή τη συζήτηση, αλλά ουσιαστικά είναι, ας πούμε, οι δύο διχάλες, οι οποίες είναι οι εξής. Είτε θα είσαι με το φως, είτε θα είσαι με το σκοτάδι. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται και σε όλα τα επίπεδα που συνεπάγεται.
Πάμε πιο πρακτικά. Πολύ ωραία, αλλά αυτά τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ποιος είναι ο Θεός, ας πούμε, που πιστεύεις? Πιστεύεις στο χριστιανισμό, ας πούμε, στο Χριστό και σε αυτή τη γραμμή. Τέλεια. Τι είναι αυτός ο Θεός? Είναι αγάπη, συμπόνια, αυθονία, ανοσία, δεν παθαίνει τίποτα, πληρότητα, δίνει. Είναι σε πληρότητα, δεν μπορεί να το ανακουμπήσει τίποτα. Σου λέει είμαι η πηγή. Τελείωσε. Άρα έχει όλες αυτές τις ιδιότητες. Αγάπη, σοφία, υγεία, ζωή, δύναμη. Έχει όλες αυτές τις ιδιότητες. Τη στιγμή λοιπόν που εσύ είσαι εδώ και σου έρχεται το ερέθισμα για να σε νευριάσει, να σε στεναχωρήσει κλπ., έχεις μια επιλογή να κάνεις. Και αυτός είναι ο νόμος της συγγένειας. Law of affinity. Είναι συμπαντικός νόμος στον εσωτερισμό. Ο οποίος τι λέει? Εάν εκείνη την ώρα θυμηθείς ποιες είναι οι ιδιότητες του Θεού που πιστεύεις, θα προλάβεις να πεις ότι ξέρεις κάτι. Ο Θεός, αν ήταν στη θέση μου, η οντότητα, ό,τι είναι αυτό, τι θα έκανε με αυτό το σκηνικό? Θα γέλαγε, ευχάριστα, θα το διασκέδαζε. Γιατί σου λέει έχω κατέβει εδώ στο πεδίο που γίνεται ό,τι γίνεται και θα το διασκέδαζε. Γιατί θυμάται ποιος είναι ή ποια είναι ή ποιο είναι ότι είναι. Θυμάται, γνωρίζει τις δυνάμεις και καταλαβαίνει το παιχνίδι, τι γίνεται. Άρα, μπορείς να ταυτιστείς με αυτό και τη στιγμή που ταυτίζεσαι, το δοχείο σου γεμίζει φως, λόγω της συνήξης, της συγγένειας, αρχίζει και ρέει φως μέσα σου και κατ' επέκταση δεν χρειάζεται να κάνεις εσύ τίποτα, τη δουλειά την κάνει το φως. Εσύ το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να καθαρίσεις το δοχείο σου και να επιτρέψεις στο φως να εισέλθει. Αντίθετα, εάν επιτρέψεις τον εαυτό σου να εκνευριστεί, να οργιστεί, να νευριάσει, να θέλει να εκδικηθεί, να στεναχωρηθεί, όλα αυτά, τι επιλέγεις? Αυτά γίνονται υποσυνείδητα, έτσι. Και εμείς αυτό που θέλουμε με όλη αυτή την αυτογνωσία είναι να γίνουμε συνειδητοί. Τι επιτρέπεις? Επιτρέπεις να ενεργοποιήσεις τον νόμο της συγγένειας με την άλλη μεριά, με το σκοτάδι. Την εντροπία, την ανυπαρξία, τη μαυρίλα, όλα αυτά τα χαμηλά. Άρα, για να το κλείσουμε, είμαστε συνέχεια σε ένα σημείο, συνέχεια, που συνέχεια υπάρχουν διχάλες μπροστά μας, διχάλες, οι οποίες λένε φως, σκοτάδι, φως, σκοτάδι, φως, σκοτάδι. Και το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να θυμηθούμε ποιες είναι οι ιδιότητες αυτού που πιστεύουμε, ό,τι είναι αυτό που πιστεύουμε, ποιες είναι οι αντίθετες ιδιότητες από την άλλη μεριά και τι επιλέγουμε να κάνουμε την κάθε στιγμή. Και το κλειδί εδώ του άλλου του δασκάλου είναι να κάνεις μία παύση, τη στιγμή, αν προλάβεις να το καταλάβεις, να κάνεις μία παύση, να πάρεις μια αναπνοή και να πεις what a pleasure, τι ευλογία, τι ευτυχία. Δηλαδή, σε τρακάρει ο άλλος με τα αμάξι, πέφτεις κάτω, χτυπάς, σε βρίζει ο άλλος. Το πρώτο που θα πεις είναι τι ευλογία, τι ευτυχία. Αυτό που μπερδεύει ο κόσμος είναι το εξής. Δεν λες τι ευλογία που ήρθε αυτός και μου ρίξε μια σφαλιάρα. Εδώ είναι το τεράστιο κλειδί. Είναι τι ευλογία που βρίσκομαι στο σημείο να έρθει αυτός να με βλάψει, να προσπαθήσει να με βλάψει και να μου δώσει την ευκαιρία να επιλέξω με ποιο Θεό θα συνδεθώ. Αυτή είναι η ευλογία. Είναι πολλά επίπεδα μέσα για να μπορέσω να το δω αυτό. Αυτά κάνουμε και στις ομάδες και στα διάφορα. Δημήτρη, νομίζω, δεν ξέρω, έγινα κατανοητός έτσι όπως το έθεσα. Δεν ξέρω, σε ανάλογα το επίπεδο. Εγώ θα απλοποιήσω λίγο αυτό το κομμάτι, γιατί μου αρέσει η απλοποίηση. Ναι. Απλώς σε κάθε μέθοδο συν καμπάλ είναι... Και ο κόσμος έχει, με το όνομα αυτό, έχει και μια ιδιαιτερότητα. Ξέρεις, πολλοί επηρεάζονται με όλα αυτά που ακούν στην Αμερική και πολλά άλλα. Και εγώ επηρεάζομαι με αυτό, μόνο και μόνο με το όνομα. Και με τις θρησκείες, εγώ θα πω απλώς στην απλότητα μέσα ότι κάθε θρησκεία ή κάθε κατάσταση έχει κάποια αρχέτυπα, όπως έλεγε ο Γιούγκ. Τα αρχέτυπα τι είναι? Δηλαδή, τα αρχέτυπα είναι η Παναγία, ο Χριστός, ο Δίας, η Αθηνά. Κανένα σύστημα και καμιά θρησκεία δεν μπορεί να δουλέψει χωρίς εικόνα και ενέργεια, χωρίς να πιστέψει αρχέτυπα. Αν βγάλει στη θρησκεία τα αρχέτυπα, τις εικόνες, τα σύμβολα στην καμπάλ, δεν υπάρχει. Αλλά για να αποφύγουμε όλο αυτό το κομμάτι που είναι ένα πλέγμα, γιατί το κάθε σύστημα θέλει πελάτες, θέλει κόσμο για να επιβιώσει και ενέργεια, ο Γιούγκ στο κομμάτι των ονείρων και αυτό απλοποίησε κάποια πράγματα. Στο μαγνητισμό, ο Δόκτωρ Ντίμον, ο οποίος έχει εκπαιδεύσει πολιτικούς, συστήματα και πολύ κόσμο,
για να δώσω να καταλάβουν όσο κλειδιά μπορώ, δεν μπορώ να πω πολλά πράγματα, θα πω μέχρι ένα ορισμένο σημείο. Μπορούσαν και ενεργοποιούσαν χώρους με αρχέτυπα, οπότε πήγαινε μέσα, σε έπιανε αποπληξία. Χώρους οι οποίοι γίνονταν θεραπεία, δηλαδή σκεφτόσουν πιστά το χώρο μέσα, είχε ένα αρχέτυπο και τον ενεργοποιούσες και έβαλε ερωτισμό και αγάπη. Ο άνθρωπος που έμπαινε μέσα νιώθε αυτό. Είχαν στρατιώτες, οι μυστικές υπηρεσίες στον καιρό του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου που εκπαιδεύανε σε μια ζώνη απέναντι και μπαίνανε αυτοί που ήταν εκπαιδευμένοι με το μαγνητικά στοιχεία και την άβρα και σε αυτό το διάδρομο πάνω βγάζανε κακία ή βλέπανε όνειρα, πόλεμο και πράγματα. Με το που πατούσε ο στρατιώτης τη διαδρομή αυτή και πήγαινε, περνούσαν εικόνες. Στην ουσία, για να καταλάβει ο κόσμος που μας βλέπει, είναι ας σκεφτεί το σινεμά. Το σινεμά πριν βγει τηλεόραση και το ίντερνετ είχε απέναντι μηχανή και απέναντι ήταν αναγκασμένος να έχει ένα σεντόνι. Η εικόνα και το συναίσθημα παίζει ρόλο. Αν θες να σπάσεις όλα τα συστήματα και να μην είσαι ανάγκη από τα συστήματα, τα μαγνητικά πεδία της καρδιάς, η εικόνα και το συναίσθημα είναι αυτά που υλοποιούν άμεσα πράγματα. Γίνεται η δημιουργία και η υλοποίηση πολύ εύκολα. Το κάθε σύστημα όμως μπορεί και αυτοί που το διοικούν να μην έχουν την απλότητα αυτή και πρέπει να έχουν κάποιες πίστες ώστε να μοιείται ο άνθρωπος σε κάποια πράγματα. Στην εποχή που ζούμε όμως, η θεϊκή συνειδητότητα σπάει τα συστήματα, τα ξεδιπλώνει και μας δίνει μια δυνατότητα να καταλάβουμε πιο απλά τα πράγματα. Γι' αυτό και πολλοί κόσμος έχει κυνηγηθεί όταν απλοποιεί τα πράγματα και δίνει κλειδιά. Αν δώσεις με ευκολία τα κλειδιά στον άλλον και τα συναισθήματα, ελευθερώνεις τον εαυτό σου μέσα από τον νόμο της ευγνωμοσύνης που είναι αδιάσπαστος, έχεις τη θεϊκή προστασία, μέσα από το 10% που έχεις την προσφορά και δίνεις στους άλλους πράγματα, κρατάς τη σιωπή εκεί που πρέπει, άρα έχεις άμεση επικοινωνία και κάθε ψυχή από εμάς, κάθε ψυχή, έχει όλες τις γνώσεις πριν έρθει. Απλώς στο νοητικό, στο καρμικό, η λύθη μας δίνει τις γνώσεις αυτές. Είμαστε πολύ τυχεροί όμως αυτή την περίοδο που υπάρχουν άνθρωποι που μιλάνε κι άλλοι, οι οποίοι οι γνώσεις απλοποιούνται. Άρα το manual στον κόσμο γίνεται πιο απλό. Όταν πονάω, μπορώ να πάρω μια λυθή. Είναι πολύ απλό. Δεν χρειάζεται να κάνω το ζουγλού και να σπάω συστήματα. Πάω στην φυσιοθεραπευτή. Πάω σε μια τεχνική. Αν θέλω να αλλάξω και να δημιουργήσω, δεν κοντράω τον πατέρα μου, την οικογένεια που μου έχει κάνει τραυματικά. Μπορώ να ψάχνω ψυχοθεραπεία πολλά χρόνια. Είναι μια μέθοδο. Αλλά υπάρχει και η μέθοδο της συγχώρεσης που πολλοί άνθρωποι, για να το πω έτσι απλά, θα δείτε παιδιά στην Κίνα, ίσως Σαουλίν, τα οποία ήταν από εγκαταλειμμένες οικογένειες. Τα οποία ήταν διαλυμένα, τραυματισμένα, βιασμένα, με μισά δόντια από το ξύλο. Που αν τα είχαμε εδώ εμείς, αυτά τα παιδιά θα τα είχαμε σε νευροκλινικές κλινικές με χάπια μέχρι τα 20-30, αν δεν αντέχανε, θα είχαν τελειώσει τον κύκλο της ζωής τους. Όταν βρίσκονται στα χέρια του Σαούλη, γίνονται οι καλύτεροι πολεμιστές, γίνονται μοιημένοι και έρχονται στο ηρώδιο και κάνουν επιδείξεις και τους κοιτάμε και τους χειροκροτάμε όλοι. Άρα, εδώ συμβαίνει το αρχέτυπο, η συνειδητότητα και η εκπαίδευση και η συνείδηση έχει κάποιες αρχές που καμία θρησκεία, κανένα σύστημα δεν μπορεί να τις αλλάξει αν εμείς τις ακολουθήσουμε. Απλώς εμείς χάνουμε το δρόμο και μας αρέσει μέσα από τη φαντασία να περιπλεκόμαστε σε συναισθήματα, να περιπλεκόμαστε σε καταστάσεις. Ενώ ο δρόμος είναι πιο απλός. Τα παιδιά αυτά μπήκαν στο Σαουλίν. Οι Σαουλίν έχουν κάποιες βασικές αρχές. Όποιος τη στηρίσει θα γίνει πολύ δυνατός και ψυχικά και σωματικά. Αν αυτά τα παιδιά βρισκόταν σε άλλη κατάσταση στο δυτικό κόσμο, είχαν τελειώσει. Αυτό μας δείχνει και τη θετική ψυχολογία, Θανάση, γιατί ακούμε τα τελευταία 10 χρόνια στα κολέγια, θετική ψυχολογία που έχει μέσα και coach και ύπνωση και τεχνικές NLP, το έχουν γυρίσει εκεί. Γιατί έχουν καταλάβει αυτή τη φιλοσοφία που είναι από την αρχαία Ελλάδα, από τον Πυθαγόρα, μέχρι οτιδήποτε αφορά την εξυγχρονιστική θετική ψυχολογία που ψάχνουν. Αλλά για τους διαλογιστές και τους ανθρώπους που είναι μέσα στα πράγματα αυτά, είναι γνωστά χρόνια. Απλώς εμείς δεν τα εκτελούμε. Λόγω της δουλειάς, της συμπεριφοράς, της κίνησης, αν ζεις στην Αθήνα, δεν προλαβαίνεις το ωράριό σου, μας διασπάνει την ενέργεια στα μπαταρία και δεν μας αφήνουμε να μπούμε στις τεχνικές αυτές και να ελευθερωθούμε. Το έχω δάνειό μου, το χρήμα μου, ενώ να κάνω την υπέρβαση, και στο λέω γιατί έχω βιώσει πολλά πράγματα τελευταία, που άλλαξα κάποιες δομές στη σκέψη, αν αφήσεις αυτό το φόβο και τα πράγματα και είσαι έτοιμος να χάσεις κάτι αυτά υλικά που σου προβάλλουν και ψάχνεις να δουλέψεις παραπάνω και δουλέψεις εσωτερικά τον εαυτό σου και δώσεις πράγματα, η αυθονία θα σου δοθεί μέγιστα στο χρόνο που δεν περιμένεις.
σε όλους τους τομείς. Άρα δεν χρειάζεσαι πλέον μαγαζάκια, χρειάζεσαι την προσωπική σου εκπαίδευση και την επαφή με το Θεό. Τέλειο, τέλειο. Βέβαια εδώ να πω ότι το πιο περίπλοκο πράγμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή και ανέκαθεν υπήρχε στον πλανήτη και όχι μόνο, είναι η απλότητα. Δεν υπάρχει πιο περίπλοκο πράγμα. Και αυτό γιατί? Γιατί όταν είμαστε στην απλότητα δεν μπορούμε να την αναγνωρίσουμε. Δεν μπορούμε να μπούμε σε ευγνωμοσύνη. Δεν μπορούμε να θαυμάσουμε το μεγαλείο της. Άρα τι κάνει το όλο το σύστημα, ο εγκέφαλος, που εξηγείται και βιολογικά και εξελικτικά? Θέλει να μάθει, να ξαναψάξει από εδώ, να ψάξει από εκεί, να προστατευτεί, να κάνει, να ράνει. Οπότε αρχίζει από μόνος του και γεννάει περιπλοκότητα. Και εφόσον γεννάει περιπλοκότητα, έρχεται και αντιμέτωπος με την περιπλοκότητα και αρχίζει και τη μαγνητίζει. Και περιπλοκότητα, χάνεται η μπάλα. Κάποια στιγμή ερχόμαστε στο όποιο σημείο 0, αρχίζουμε τις θεραπείες, τις βοήθειες το ένα το άλλο, και κάποια στιγμή έρχεται αυτό το τραγούδι των Ενίγμα, η επιστροφή στην αθωότητα. Return to innocence. Έτσι. Γίνεται λοιπόν η πλήρη φορά. Έρχεται η πληροφορία, γίνεται η πλήρης φορά και επιστρέφω στο σημείο και μετά ακούγεται και ο δικός μας που λέει χρώμα δεν αλλάζουν τα μάτια, μόνο τρόπο να κοιτάνε. Δημήτρη, που σου αρέσουν αυτά, εντάξει, το καλά το πάω. Όχι, είναι μια χαρά. Είναι δύναμη αυτό, είναι πραγματικότητα. Έτσι Αυτή είναι. Αυτή είναι πραγματικότητα. Και για τα συστήματα, παρακαλώ, ναι. Εκεί σπάς τα συστήματα, δηλαδή όποιο σύστημα και να πιστέψεις, δηλαδή ακόμη και οι μουσουλμάνοι έχουν τους κάτι θα σου δώσει, αλλά είναι σύστημα. Έτσι, παίρνει ενέργεια. Το ελεύθερο σύστημα, δεν σε επιστήμονες που κυνηγήσανε, ας πούμε. Τώρα και τον κυνηγήσανε. Τι το έλεγε? Ας μπει ο κόσμος να δει τραγούδια του Ράι, έχουν βγάλει διάφορα μέσα, ας ψάξει. Το Χάμερ, στον καρκίνο, δεν το κλείσαν 5 χρόνια, τα κατάφερε και βγήκε γιατί είχε δυναμική. Δεν σε θεωρία. Είχε κανένα σύστημα ο Χάμερ? Είχε καμιά θρησκεία? Σωστός. Είχε θρησκεία τη απλότητα, των νόμων, τη φύση, τη αγάπη. Είχε παραδείγματα, γιατί ασχολήθηκε πάρα πολύ με την ιατρική. Είχε παραδείγματα, ας πούμε, που έδειχνε με την καρδιά που είχε παρατήσει μια γυναίκα, που τον είχε αγαπήσει πάρα πολύ. Αυτό παρακολουθήσε μέχρι να τα βγάλει πολλά. Όμως την ήθελε. Και λόγω ότι δεν μπορούσε να του κάνει παιδί, τη συγκεκριμένη γυναίκα, βρήκε κάποια άλλη, η οποία δεν την αγάπησε όμως, δεν ήταν προϊόν αγάπης. Αυτή η γυναίκα, όταν ξεμπλόκαρε από τον άλλο, μπορούσε και έκανε. Και άρχισε να έχει επιθυμία, έτυχε να βρει ένα πιο πλούσιο και να είναι κάποια τετράγωνα πιο κάτω αυτή η γειτονιά. Και δεν του ήρθε αυτό. Έβγαλε τον εγωισμό, περνούσε παλού. Και κάποια στιγμή αρρώστησε το στομάχι του και άρχισε να επηρεάσει την καρδιά του. Είχε βραδικαρδίες, άρχισε να χάνει την ενέργεια και τη δύναμή του. Και όταν πήγε στο Χάμερ, ένα παράδειγμα, πολλά παράδειγμα το Χάμερ, τον δημιουργούσε ψυχολογικά. Αυτό που λένε οι ιατρικοί στην ουσία, ο Χάμερ είχε κάνει, εκτός γιατί είχα στο γιο την ολόκληρη ιστορία, μην την πούμε τώρα, δούλευε ολιστικά. Και του λέει: πες μου, πότε αγάπης, πότε ερωτεύτηκες, τι έγινε? Και του περιγράφει την ιστορία. Του λέει: ωραία, χαλάρωσε, ηρέμησε, αφού βρήκε την ιστορία, τον πήγε πίσω. Πήγαινε και πάρει λουλούδια στη γυναίκα που κατάφερε να κάνει ένα παιδί, να την αγκαλιάσει και έγινε φίλος και με τον άντρα. Όταν το κατάφερε και έσπασε τον εγωισμό με ευγνωμοσύνη, γιατί τη γυναίκα του είχε δώσει. Βρήκε κάποια στιγμή κάποιον άλλο, έκανε μέσα, θεραπεύτηκε η ασθενεία του. Όσο κρατούσε το θυμό και δεν ήθελε να περάσει από εκεί, που τι έχασα, τι έκανε, γιατί να πετύχει αυτή, γιατί να κάνει παιδί αυτή, κατάλαβες? Βέβαια, ναι. Τότε, όταν και η συσσόρευση το μεσημβρινό, να το πούμε, του παιδίου, άρχισε να χάνεται. Άρα, μόνο όταν βρήκαμε το τραύμα του, δεν χρειάστηκε πολύ, ξέρω και εγώ, να μπει σε κάποια περίεργη κάστα για να το κάνεις αυτό. Το βρήκε με το κομμάτι το να πάει πίσω τα στοιχεία των συναισθημάτων, να γυρίσει τις εικόνες, και όταν πάλι μπήκε σε ευγνωμοσύνη και σε συγχώρεση, ήρθε και θεραπεία. Αυτή είναι η μεγαλύτερη δύναμη. Έτσι ακριβώς. Και αυτά ουσιαστικά τώρα που λέει ο Δημήτρης έρχονται ακριβώς και κουμπώνουν με τον νόμο της συγγένειας. Μέσα από αυτές τις διαδικασίες μπόρεσε αυτός ο άνθρωπος να συγχρονίσει, να ενσωματώσει αυτές τις ενέργειες. Συγχώρεση, κατανόηση, αγάπη, όλο αυτό το πράγμα. Αυτά τι είναι? Είναι οι θεϊκές ιδιότητες, το φως που δεν έχει έρθει ακόμα εδώ. Το λαμβάνει και εφόσον λαμβάνει αυτό το πράγμα, είναι πάρα πολύ πιθανό να θεραπευτεί ακόμα και στο φυσικό επίπεδο. Όσον αφορά τα συστήματα, όσο απομακρυνόμαστε από την πηγή, χρειαζόμαστε ταμπελάκια.
Δηλαδή, ξεκινάμε, ας πούμε, ίσως, έτσι, γιατί δεν θυμάται και κανείς, έτσι, από τις διδασκαλίες. Ξεκινάμε από το άκτιστο και αρχίζουμε και μπαίνουμε στην κτήση. Δηλαδή, με το που έχεις ένα όνομα, το όνομά σου, είσαι μέσα στην κτήση. Κατευθείαν σε περιορίζεις, περιορίζεσαι συνεχώς. Περιορίζεσαι, γιατί αν σε λένε Μιχαέλα, για παράδειγμα, μέχρι να σε βαφτίσουνε ή μέχρι να αρχίσεις να συντονίζεσαι με αυτό το όνομα, έχεις όλα τα ονόματα διαθέσιμα. Όλα τα ονόματα του κόσμου. Με το που σου δοθεί αυτό το όνομα και το πάρεις, το υιοθετήσεις, πλέον είσαι αυτή η ατομικότητα. Με τον ίδιο τρόπο, όταν από το άκτιστο γίνονται οι διαδικασίες και φτάνουμε εδώ, σήμερα, περνάμε από κουτάκια, κουτάκια, κουτάκια και ερχόμαστε σε ένα κουτάκι το οποίο είναι αυτό εδώ το σώμα. Μέσα από αυτό το σώμα και από τις εμπειρίες, σαν μωράκι που πιάνω αυτό είναι μαρκαδόρος, τετράγωνο, ου, σύμβολα, μιμούμαστε τους γονείς, αρχίζουμε και μαθαίνουμε και αρχίζουμε και επικοινωνούμε και αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο, αντιλαμβανόμαστε με όρια. Όριο, αυτό εδώ είναι όριο. Το κουτί είναι ένα όριο. Το σώμα αυτό είναι ένα όριο. Αυτή η λέξη οριοθετεί μία έννοια. Όρια, όρια, όρια. Μέσα λοιπόν από την πολυπλοκότητα, μέσα από τα διάφορα συστήματα, ό,τι ταιριάζει στον καθένα και στην καθεμία, κάποια στιγμή ο βαθύς ερευνητής της αλήθειας, ή τέλος πάντων αυτός που απλά θέλει να καταλάβει τι γίνεται, αρχίζει και από το φανατισμό και το κλείσιμο έτσι με τις παροπίδες που συγκεντρώνονται σε ένα πράγμα και απορρίπτει τα υπόλοιπα, αρχίζει και βλέπει τα κοινά. Και σταδιακά φτάνει σε αυτό που λες, Δημήτρη, την απλότητα, την ενότητα, την ουσία με το κεφαλαίο το όμικρον που περιέχει τα πάντα. Να κάνω μια ερώτηση για να το αναπτύξεις λίγο παραπάνω αυτό, γιατί έχει ενδιαφέρον. Χρειάζεται και η πολλαπλικότητα, δηλαδή μας χρειάζεται να είμαστε κάπου πολυπλόκοι μόνο για ένα λόγο. Για να έχει νοστιμία η ζωή. Αλλά όταν ξεφύγεις, χάνει την νοστιμία και γίνεται ασθένεια, γιατί είναι όπως τα καρκινικά κύτταρα που απλώνονται, κάνουν υπερβολή. Άρα κάποιες πίστες πρέπει να τις βάλουμε για να υπάρχει μέσα στη ζωή κάποιες διαδρομές, κάποιες δυσκολίες και ευκολίες. Αλλά εμείς τι κάνουμε? Υπερβάλλουμε και τα πιο πολλά συστήματα υπερβάλλουν, το άνθρωπο σκάει. Δηλαδή, όποιος μπορεί να γυρίσει στην απλότητα και να κατανοήσει, μπορεί να μπει και στον νόμο της ματαιότητας. Ό,τι και να κάνεις και πλούσιος να γίνεις, το τέλος σου είναι ένα. Δηλαδή, μπορούμε να το πάμε και έτσι λίγο. Όμως, όταν υπάρχει φυσιολογική εντριβή των καταστάσεων, των καινούριων των ανθρώπων που γράφουν βιβλία και δίνουν στον κόσμο, στην ουσία υπάρχει κάτι καινούριο. Αυτό το όμορφο που έχει μια πολυπλοκότητα μέσα είναι διαφορετικό, γιατί δίνεις στον άλλο να ψάξει, να διαβάσει κάτι, να μπει σε μια πίστα, αλλά πάντα με θετική κατάληξη όταν φτάσει. Υπάρχουν πολλά συστήματα που καίνουν τον άνθρωπο. Τα συστήματα του δυτικού τύπου που λέμε, ακόμα και προπονήσεις του δυτικού τύπου, μας γερνάνε και οι δουλειές μας γερνάνε. Άρα αν θέλουμε να έχουμε πιο όμορφες μυρωδιές, δεν χρειάζεται ας πούμε να φοβηθούμε τις πίστες που ήδη βάζουμε καμιά φορά. Απλώς να τις κάνουμε πιο όμορφες, να τις κάνουμε πιο ευαίσθητες. Ναι. Γιατί αν μπούμε στην απλότητα, όπως το κάνει, μπαίνεις στη θεϊκή φύση. Τα βλέπεις όλα απλά, τα βλέπεις αυτό που είπες με ένα τέλος, μπαίνεις στην απλότητα και λες: εμένα δεν μπορεί να πειράξει τίποτα. Και εγώ μιλάω και ο Θανάης σε λίγο, δεν θα υπάρχουν κάποια στιγμή, θα υπάρχουν κάποιοι άλλοι σε ένα χρονικό και θα μιλάνε για κάτι άλλο. Αλλά ευχαριστήσου και είσαι ευγνώμων για αυτό που λαμβάνεις τώρα. Αυτό που έχεις τώρα είναι ό,τι καλύτερο μέσα στο τώρα σου. Αν είναι για θετικό κομμάτι και δεν σου περιπλέκει πολύ το μυαλό, άκουσέ το και μείνε. Αν σε περιπλέκει σε πίστες που κινδυνεύεις να μπει στη φαντασία κάπου αλλού, κλείσου το και φύγε. Έτσι ακριβώς. Εν τω μεταξύ να πω το εξής, μου ήρθε ένα μήνυμα. Τι κάνεις βρε εκεί? Λοιπόν, εδώ είναι η κεντρική δασκάλα που εμφανίστηκε. Θα προσέξουμε να μην πούμε καμιά κοτσάνα και πέσει ράβδος. Λοιπόν, οπότε θα τις αφιερώσω αφού έχουμε και αυτή την τιμή, την ύψιστη, εδώ στη βίβλο της μαθητείας, μία από αυτές. Θα διαλέξω εδώ ένα τυχαίο μάθημα, διδασκαλία, από τη δασκάλα και θα το μοιραστώ. Δημήτρη, άμα θες, μίλα λίγο. Ναι, να βρω μια απλή έννοια τουλάχιστον, έτσι. Ναι, θα σκεφτείς κάτι θα σου έρθει στο μυαλό. Κοίτα, αυτό θέλω να πω, δηλαδή να μην φοβόμαστε, απλώς να νιώθουμε πλέον, γιατί
να νιώθουμε με τις ανώτερες συστήσεις την πλοκή, χωρίς έρωτα, χωρίς αγάπη. Δεν υπάρχει πλοκή. Καμιά φορά και ο έρωτας του φοβόμαστε. Και ο έρωτας έχει τα ανώτερα επίπεδα που λέγαμε κάποια στιγμή. Ας το πάμε και σε ανώτερο. Καμιά φορά λέμε ότι η ευγνωμοσύνη πριν φτάσει στον έρωτα, κοιτάς τον άλλο στα μάτια. Και πιο πολύ στο δυτικό κόσμο έχουμε σεξουαλίσει τα πάντα. Αν κοιτάξω και ενεργοποιήσω όλη αυτή την κατάσταση σε υψηλά συναισθήματα, δεν υπάρχει περίπτωση σχέση ή οτιδήποτε κάνω να μου βγει κάτι κακό. Γιατί αντίστοιχα, αν με κοιτάξει το άλλο σε υψηλό επίπεδο, η υψηλή συχνότητα θα μου οδηγήσει σε υψηλά level σε οτιδήποτε κάνω. Άρα, κι αν αυτόν τον άνθρωπο που τον έχω ερωτευτεί, τον έχω αγαπήσει, έχω μπει σε μια πίστα μαζί του, κάνω απόσταση, σιωπή, θα μείνουν οι αρετές που είπαμε, η φιλία, η αδελφοσύνη. Η πιο πολύ αυτό που ξεχάσαμε να πούμε είναι το δικό μας. Θεωρούμε, ούτε το βιβλίο είναι δικά μας που βγάζουμε. Είναι εμπνεύσεις από το Θεό. Τίποτα δεν είναι δικό μας. Μεγάλη κουβέντα είπες. Το σώμα. Ακόμα και ο δάσκαλος που το σέβεσαι, τον αγαπάς, είσαι ένα με εκείνον. Τα σώματα θα φύγουν, οι ψυχές. Στην ουσία, αυτό που λέει και η βαρική φυσική και ο Κρυμπάτε συνέχεια να το καταλάβουμε, είναι κάποιες ψυχές που είναι ομαδικές, αλλά και σε ομαδικές που μπορεί να είμαστε κάποιες ψυχές μαζί, μετά πλώνονται στο ενιαίο. Όποιες ψυχές χάνονται στην ουσία, είναι αυτές που λέγανε και στη αρχαία οι Ελληνές ότι μπαίνουν στο βούρκο, μπαίνουν στη λύθη, γιατί δεν μπορούν να ανιχνεύσουν ανώτερα συναισθήματα και είναι συνέχεια στο εγώ και το δικό μου. Αυτό είναι που κατατρώει την ψυχή στην ουσία και δεν μπορεί να μαζέψει εμπειρίες και να εξελιχθεί. Άρα, τα ανώτερα συναισθήματα ποια είναι? Είναι 22, ας πούμε. Αγάπη, ευδαιμονία, η κατάσταση να είμαστε υγιείς, η κατάσταση της εσπλαχνίας που την ξεχνάμε καμιά φορά. Αν παίζουμε σε τέτοιους ρυθμούς, είναι πολύ δύσκολο να σε βγάλει κάποιος εκτός. Δεν ξέρουμε, δεν προπονούμαστε εκεί. Δεν είμαστε προπονημένοι την νότα των συναισθημάτων και ψάχνουμε κάτι δύσκολο. Τι είναι αυτό που ψάχνεις, δηλαδή, στην ουσία? Μια ματιά θέλεις, μια αγκαλιά. Δηλαδή, βλέπεις πλούσιους ανθρώπους, πελάτες και τι θες, λες, τι θες το άλλο? Έχεις πάει, έχεις γυρίσει όλο τον κόσμο και δεν είσαι ευχαριστημένος. Γιατί δεν είσαι ευχαριστημένος? Γιατί δεν αγαπάς τον εαυτό σου μέσα, δεν έχεις αυταγάπη, δεν έχεις αυτοερωτισμό. Άρα, πώς θα σε αγαπήσει απέναντί σου? Ή δεν αφήνεσαι σε έναν άνθρωπο να σε αγαπήσει. Άρα, εκεί ξεκινάει όλη η πλοκή θανάση και χάνει το ενεργειακό μας επίπεδο εντελώς, η επαφή με το Θεό. Εκεί θα μπω σε σύστημα. Εκεί μπορεί να είμαι αναγκασμένος να μπω σε συγχώρεση. Εκεί ένα σύστημα μπορεί να βοηθήσει, γιατί όταν είμαι σε τέτοια κατάσταση, μπορεί μέσα από την πίστη και το κομμάτι που έχει να με οδηγήσει βήμα-βήμα κάπου. Αλλά μπορεί όταν με οδηγήσει να μην μπορώ να φύγω μετά. Να είμαι αναγκασμένος να το έχω ανάγκη συνέχεια. Όπως τους πιστούς μουσουλμάνους, που τους βλέπεις είναι φανατικοί, και τους πιστούς φανατικούς χριστιανούς. Δεν έχουν την ίδια διαφορά. Όσοι είναι φανατικοί σε κάποιο σύστημα, εκεί κάτι παίζεται, εκεί θέλει προσοχή. Αλλά κάποια φορά τα συστήματα δίνουν και κάποια καλά πράγματα. Ισχύει. Λοιπόν, να δώσω έτσι μερικά... Λοιπόν, καταρχάς... Και μη γελάς, μου λέει. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε, μιας και έπεσα εδώ τώρα, όποιος θέλει, όποια θέλει, να ψάξει να βρει την τελευταία προφητεία του Πίτερ Ντένοφ. Μιας και πλησιάζουμε στα 2030, γιατί μου λέγανε, ας πούμε, αρκετοί και αρκετές ότι τι θα γίνει, ξέρω εγώ, που όλο λες να προετοιμαστούμε και να προετοιμαστούμε και να προετοιμαστούμε. Εντάξει, η ζωή είναι όλη μια προετοιμασία. Και όλα είναι διαθέσιμα, άμα κάποιος τα ψάξει. Βέβαια, κανένας δεν ξέρει το τελικό σχέδιο, έτσι. Απλά βλέπουμε διάφορες τάσεις προς τα που πάει το πράγμα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα πάει κιόλας εκεί, έτσι. Οπότε έχει πολύ ενδιαφέρον η τελευταία προφητεία του Πίτερ Ντένοφ. Και αυτό δεν είναι για να φρικάρουμε, γιατί όταν τη διαβάσεις, άμα δεν είσαι, ας πούμε, του χώρου, θα φρικάρεις. Θα λες τώρα τι λέει εδώ πέρα. Δηλαδή, πάει να ανταγωνιστεί την Αποκάλυψη του Ιωάννη. Δηλαδή, για τέτοια κόντρα μιλάμε. Το θέμα είναι ότι όλα αυτά μας βοηθούν σε αυτό που λέμε ότι προετοιμάζομαι για το θάνατό μου. Το θάνατό μου, το θάνατο του εγώ μου, το θάνατο ενός κύκλου, όπου θα έρθει ένας άλλος κύκλος και ένας άλλος κύκλος και αρχίζω και προσπαθώ να γίνω αυτό που έχω έρθει να γίνω, που είναι ένας ήλιος. Ο οποίος ο ήλιος αυτός τι κάνει, όπως λέγαμε και πριν, έχει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, όλες αυτές τις αρετές και τις ποιότητες. Άρα, για παράδειγμα, όχι ότι είναι εύκολο, έτσι, γιατί έχουμε το ανθρώπινο στοιχείο το οποίο μας κρατάει.
το κατώτερο ανθρώπινο. Είσαι, ας πούμε, στη σχέση σου και λες, ποιες είναι οι ιδιότητες του ήλιου? Ο ήλιος, ας πούμε, δεν ζηλεύει. Ο ήλιος δεν έχει κτητικότητα. Ο ήλιος δεν ζητάει αντάλλαγμα, γιατί ο ήλιος είναι η πηγή ή μέσα του, που υποτίθεται είναι πύλες, είναι συνδεδεμένος με την πηγή ή ίσως με τους άλλους ήλιους. Που σημαίνει ότι στο απ' έξω δεν χρειάζεται να λάβει. Έρχεται λοιπόν στην ύπαρξη εδώ στη ζωή από θέση πληρότητας. Και αυτό τι σημαίνει? Ότι απλά είναι. Χωρίς ταμπέλες, χωρίς τίποτα. Απλά είναι. Και αφού είναι, εκφράζει την αλήθεια του ή την αλήθεια της, η οποία τι είναι? Να θυσιάζει τον εαυτό του, αυτές τις θερμοπυρηνικές εκρήξεις που γίνονται από τις σχάσεις του υδρογόνου, νομίζω αν δεν κάνω λάθος, και του ηλίου, και αυτό βγάζει ακτινοβολία, βγάζει ζέστη, βγάζει φως, που λέμε πάμε να φωτίσουμε τα σύμπαντα, και αυτή η ακτινοβολία, αυτό το φως φωτίζει όλες τις σκοτεινές μεριές του διαστήματος, έρχεται στη γη, μας μετουσιώνει διάφορα πράγματα, βοηθάει τα φυτά, φτιάχνουν χλωροφύλλι, εμείς Αυτό. βγάζουμε βιταμίνη D, γίνεται μια συνεχόμενη αλχημία. Αν λοιπόν, επειδή για να το απλουστεύσουμε τελείως και να επιστρέψουμε σε αυτό που λες Δημήτρη, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να θυμόμαστε όπως πάνω έτσι και κάτω, όπως μέσα έτσι και έξω. Τι κάνει η φύση? Τι κάνει ο ήλιος? Αυτόφωτο. Θανάση, αυτό που είπες είναι το αυτόφωτο και το ετερόφωτο. Μπράβο, αυτό. Και εδώ, πολύ ωραία πάσα, για εμένα σχεδόν όλοι που είμαστε εδώ πάνω στον πλανήτη, σχεδόν όλοι, είμαστε αυτόφωτοι. Απλά επειδή από όλο αυτό το πέρασμα έρχεται η λύθη, περνάμε τα διάφορα που λέγαμε και στα προηγούμενα σεμινάρια, και να πούμε σήμερα, άντε Εγώ και θα σε αύριο. ανηγγύρω σήμερα, θα σου κάνω ερωτήσεις προς το αυτόφωτο, το ετερόφωτο, δηλαδή η ερώτηση που σου κάνω για να το αναπτύξεις λίγο πιο βαθιά, απλά. Ποιοι καταστάσεις ψυχικές είναι αυτές που κλέβουν την ενέργεια του ήλιου, του ετερόφωτου, του αυτόφωτου? Τι είναι αυτό που μας κάνει συνέχεια και χάνουμε ενέργεια? Μπορεί να χάσει ενέργεια ο ήλιος? Μπορεί να το σκιάσεις? Όχι, είναι όταν ξεχνάμε το τι είναι, το ποιοι είμαστε. Όταν Πάμε λίγο. δηλαδή μπαίνουμε στη λύθη, όταν δηλαδή πάμε να φύγουμε από τη λύθη και δημιουργούνται συνθήκες που έρχονται να μας φέρουν στην επιφάνεια σκοτάδια μας, τα οποία δεν έχουν δουλευτεί, δεν έχουν ολοκληρωθεί, δεν έχουν θεραπευτεί. Πότε γίνεσαι ήλιος, Θανάση? Πότε Δηλαδή γίνεσαι υπάρχει ήλιος? ένα κύκλωμα του Yin και του Yang. Πρόσεξε τώρα, το τι μας κάνουν. Θα το αναπτύξεις, δες το σε λίγο. Χρειάζεσαι και τη θηλυκή και την αρσενική ενέργεια για να γίνει η τέλεια σύνδεση, δηλαδή του φωτός. Μμ. Και γι' αυτό πάμε για το ψυχικό αρσενικό που είχα κάνει το βίντεο, θυμάσαι? Θα μας πήγαινα και εκεί, στον ψυχικό άνδρα. Ναι. Είναι αυτή η γραμμή. Αυτή η γραμμή και στο Yin Yang, αλλά και η γραμμή που ενώνονται τα ημισφαίρια και από τη διτότητα επιστρέφουμε στη μονάδα. Σε αυτό τώρα, είναι ουσιαστικά όλο αυτό εδώ το πεδίο που μπορείς να ακροβατείς Αλλά ανάμεσα στο φως. τον ήλιο όμως, Θανάση, ας το πάμε τώρα γιατί το πήγες πολύ ωραία. Ας το πάμε λίγο και με εικόνες. Καμιά φορά οι συννεφιές που κρατάνε μέρες οι δυνατές δεν περνάνε οι ακτίνες του στη γη. Και όταν υπάρχει πολλή συννεφιά ή ένα ηφαίστειο σκάσει, τι συμβαίνει στη γη, το οποίο ο ήλιος δεν κάνει τον οργασμό και την ένωση με τον ήλιο? Ποιες είναι οι σκιές που έχουμε εμείς? Όταν δεν κοιτάξεις τον αγαπημένο στα μάτια με γνωμοσύνη, έρχεται η σκιά. Όταν έρθει ο φόβος και ο θυμός, είναι σαν να σκιάζει η γη για πολλές μέρες γύρω και τι γίνεται? Δεν αναπτύσσεται τίποτα. Τι γίνεται όταν υπάρχει πολλή υγρασία? Χιλιάζουν όλα. Να η ασθένεια. Πολύ σωστό. Άρα Και μην εδώ, τε βάζει με τον ψυχικό άντρα. Όταν δεν σέβεσαι τη γυναίκα και τον ψυχικό άντρα, στην ουσία τι δημιουργείς? Ομίχλη. Αυτή είναι μόνο η δύναμή του. Ο ήλιος θα υπάρχει από πάνω. Δεν μπορεί να του κάνεις κάτι, αλλά του αφαιρείς τη δυνατότητα στο έργο του. Του συγγραφέα. Αν έρωτε ένα συγγραφέα, ένα ποιητή,
δεν έχει ερωτική έμπνευση, δεν έχει ένα φίλο, δεν έχει ένα αδελφό να μιλήσει, να κάνει να εμπνευστεί, συννεφιάζει. Δεν έχει φύση, δεν έχει να πάει στη θάλασσα, δεν έχει να κοιτάξει, μαραζώνει. Ισχύει. Και να πούμε εδώ, επειδή είναι και αυτό πολύ ωραία πάσα, όταν σκοτεινιάζει από τα σύννεφα κλπ. Πρέπει να θυμόμαστε ότι έχουμε πολλές δυνατότητες να δούμε με διαφορετικά μάτια τα πράγματα. Και ένας από αυτούς τους τρόπους είναι ότι τα σύννεφα μπλοκάρουν απλά ένα είδος. Ακτινοβολίας. Μισό λεπτάκι. Ναι, ουσιαστικά μας λέει, ευχαριστούμε, μάλλον αφαιρείς τη δυνατότητα τη δική σου να ωφεληθείς από τον ήλιο. Και ο ήλιος είναι εκεί. Ακόμα και αν είναι τα σύννεφα και λέμε ότι έφυγε ο ήλιος ή εξαφανίστηκε ή δεν βλέπω, εκεί είναι. Και μάλιστα αρκετές από τις ακτινοβολίες, αρκετά μεγάλο μέρος του φάσματος περνάει. Και το νιώθει το σώμα και τα κύτταρα. Απλά το μάτι δεν πιάνει, γιατί αυτό το φάσμα μπλοκάρει, ας πούμε, από το σύννεφο. Αλλά ο ήλιος είναι εκεί. Και αυτό να το θυμόμαστε, ότι όποτε σκοτεινιάζουν τα πράγματα, μπορούμε να θυμόμαστε, όσο αυτό είναι εφικτό, ότι ξέρεις κάτι, εκεί πέρα δεν φεύγει. Αυτό που ξεχνάμε είναι και αυτό, αλλά και ο εσωτερικός ήλιος. Πάμε άλλη πάσα που κάνουν τώρα, γιατί το πήγαμε λίγο πνευματικά, το πήγαμε με τρόπο όμορφο. Εγώ το απογειώνω, εσύ το γιώνεις. Κάπου στη μέση νομίζω θα το βρούμε. Θα το απογειώσω λίγο, δώστε τώρα. Τι ακούμε από πολλούς που μπαίνουν στο ίντερνετ συνέχεια και λένε τα μαγνητικά πεδία του ήλιου. Όταν ο ήλιος νιώσει αυτή την κατάσταση, γιατί ο ήλιος πάντα θα υπάρχει, όπως λες, αλλά θέλει και το έργο του, γιατί ο ήλιος είναι το μάτι του Θεού, δηλαδή στην ουσία ενεργοποιητής, να γίνεται. Γιατί λένε οι επιστήμονες και πολλοί στο ίντερνετ που ασχολούνται μόνο με το κομμάτι αυτό, βγάζουν ολόκληρες εκπομπές, ασχολούνται με τα μαγνητικά του ήλιου, είναι πολύ έντονα, θα αισθανόστε πια σήματα, πόνους, έχετε αλλαγή στο DNA μας. Τα μαγνητικά πεδία και οι ηλιακές καταιγίδες αποβάλλουν τη συννεφιά και καθαρίζουν. Και τι δίνουν? Την τροφή του ήλιου, όχι μόνο από αυτό που αισθανόμαστε εμείς, σε ηλιακό, σε μαγνητικό, αλλά και σε ηλεκτρικό φορτίο. Αυτό είμαστε. Άρα ποιος μπορεί να τα βάλει με το Θεό? Λοιπόν, είναι οταφερό. Μην πάμε στο Σύριο τώρα, δηλαδή μην πάμε σε πιο υψηλή συχνότητα που ενώνονται κάποιες στιγμές. όχι, θα καούμε. Καταλαβαίνουμε ότι την περίοδο αυτή την πνευματική, ο ήλιος μας φορτίζει και πνευματικά μας αλλάζει. Πάμε στην επιτολή. Καλά, η επιτολή είναι ένα ολόκληρο γεγονός. Αλλά τα μαγνητικά και τα ηλεκτρικά πεδία, οι καταγραφές σου είναι πολύ ψηλές. Γι' αυτό δεν αντέχουμε καμιά φορά. Και γι' αυτό μας είπαν και για τα εμβόλια και όλα αυτά, ότι θα καιγόμαστε, μυοκαρδίτιδες, γιατί πρέπει να αντέξει τη συχνότητα. Αυτά βλέπαν αυτά και πήγαν να εμποδίσουν στον άνθρωπο, γιατί στην ουσία τι είμαστε? Αν το σκεφτείς, είμαστε υγρό. Ο ήλιος τι κάνει στην ουσία? Κάνει, αν το σκεφτούμε, αυτή τη γείωση, αυτή την ηλεκτροδότηση για να γίνει η γέννηση και να πάρει πληροφορία όλο το φορτίο του DNA και του RNA σε υψηλά φορτία και οι συχνότητες της ψυχής. Πήγαν να το εμποδίσουν. Δεν τα καταφέραν όμως. Έτσι ακριβώς. Πού το πήγαμε όμως, Κάτσε, περίμενε τώρα. Δεν έχω φύγει εγώ ακόμα. Το συνεχίζω. Καταρχάς να καλωσορίσουμε και την αγαπημένη Διονυσία Γιαννοπούλου. Το έχω αναφέρει. Το ανέφερα και στο προηγούμενο σεμινάριο με το εσωτερικό παιδί που της αφιέρωσα κάποια slides. Είναι η τότε, ας πούμε, μία από τις πρώτες μου δασκάλες και θεραπεύτριες, όπου με βοήθησαν πάρα πολύ να βγω από κάποιες πολύ μεγάλες μαυρίλες και σκοτάδια μέσα από τη θεραπεία του εσωτερικού παιδιού, και μέσα από αυτό βγήκε και το Coach of Heroes, αλλά και μετά πήρα και μια πολύ σημαντική εκπαίδευση και από εκεί ξεκίνησε και το δικό μου κομμάτι αυτό πάνω στο... Οπότε την ευχαριστώ πάρα πολύ και είναι πολύ μεγάλη χαρά. Έχουμε, εντάξει, φοβερή παρέα σήμερα, πάρα πολύ... Καθόλου τυχαίο. Δηλαδή είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή όλο αυτό που είναι παρέα μας. Λοιπόν, για τον ήλιο που έλεγες, κατάλαβα προχθές ή χτες, μετά από δεν ξέρω κι εγώ πόσα χρόνια, δηλαδή κοίτα να δεις τώρα πώς περνάει από την εγκεφαλική συνείδηση και θέλει χρόνο ο κάθε σπόρος. Δεν μπορείς να τον βιάσεις. Όταν δεν είσαι έτοιμος ή δεν είσαι έτοιμη, δεν μπορείς να το πιάσεις. Το πιάνεις νοητικά, αλλά δεν μπορείς να το πιάσεις βιωματικά και ψυχικά. Αυτό που λέγαμε για τον ήλιο. Τέλος πάντων, είχα μία από τις βαριές καταθλίψεις τότε παλιά και μου έλεγε εδώ η δασκάλα:
Και γέλαγε κιόλας. Και έλεγα εγώ μέσα μου, νευρίαζα. Λέω, μα τι γελάς τώρα. Μου λέει, ο Θεός μου λέει, έχει κατάθλιψη. Πας καλά μου λέει, ο Θεός έχει κατάθλιψη. Δεν βρίσκει νόημα, βαριέται, υποπέπτει στα μέγιστα αμαρτήματα ότι βαριέσαι να ζήσεις, ξέρω εγώ, και δεν βρίσκεις το νόημα πουθενά και ότι έχεις τυφλωθεί. Και με δούλευε. Εγώ νευρίαζα μέσα μου, αλλά ξέρεις, λόγω σεβασμού, ξέρεις, το κράταγα. Ε, Έρχεται λοιπόν προχτές, που είχαμε τέλος πάντων κάποιες συνεδρίες με ζευγάρι, και λέει η κοπέλα, πήλευε μια άλλη κοπέλα. Διαφορετική τελείως. Και εφόσον έχουμε κάνει αρκετές συζητήσεις έτσι, πάνω σε όλα αυτά τα κομμάτια της αυτογνωσίας και του εσωτερισμού, ήρθε εμένα η σειρά μου να γελάω, όχι κοροϊδευτικά, να γελάω και να της λέω, συγγνώμη, αυτά που λέγαμε πριν με τον ήλιο και τον νόμο της συγγένειας, του affinity. Ο ήλιος έρχεται εδώ, έχει φάει τη λύθη. Ο Θεός και κάτι και ζηλεύει. Της λέω, πας καλά. Και όχι κοροϊδευτικά, αλλά ταυτόχρονα εκείνη τη στιγμή, ξέρεις, άλλαξε όλο το πεδίο. Και επειδή έγινε πολύ μεγάλη εκπομπή και από μένα, γιατί τότε κατάλαβα, γιατί με κοροϊδεύε εισαγωγικά, έτσι, που με μπρίζωνε ουσιαστικά, δεν με κοροϊδεύε, μου λέγε ξύπνα, βιάσανε τα γέλια και την άλλη. Και έφυγε δηλαδή από το κλάμα και όλο αυτό, γιατί όλο αυτό σαν να έκλεισε ένα κύκλωμα, σαν να έγινε η πλήρης φορά που λέγαμε της πληροφορίας. Και ήρθε και έδεσε. Οπότε, με λίγα λόγια, για να το κλείσω αυτό το κομμάτι, αυτό το κύκλο σκέψης και φιλοσοφίας, είναι ότι όλοι χρειαζόμαστε όλους. Και όλοι είμαστε μαθητές και δάσκαλοι ταυτόχρονα και συνεχώς. Όταν το κάνουμε αυτό, τότε μπαίνουμε στα επίπεδα της αυθονίας. Γιατί η αυθονία τι είναι? Είναι το να γίνεσαι ο διάβλος μέσα από τον οποίο εκφράζεται όλο το φάσμα της ζωής. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι σου έρχονται τα χρήματα, τώρα πάμε στα manifestation της Ζαπίτη, σου έρχεται το χρήμα, για παράδειγμα, και εσύ δεν ταυτίζεσαι με το χρήμα. Αφού δεν ταυτίζεσαι, δεν φοβάσαι και να το χάσεις. Οπότε έρχεται και απλά εσύ το μοιράζεις, το δίνεις, ας πούμε, για να φας, για να πληρώσεις το ένα, για να κεράσεις, να. Τη στιγμή λοιπόν που δεν ταυτίζεσαι, αυτό το έχω παρατηρήσει πάρα πολλές φορές, δηλαδή το τελευταίο διάστημα, έρχονται πολύ δυνατές επιγνώσεις και να ευχαριστήσω όλους και όλες που βοηθάνε σε αυτό. Τη στιγμή που δεν ταυτίζεσαι με αυτό και δεν γίνεσαι ένα και έρμεο και απλά, ξέρεις, τύπου τα έτσι, τα ξέρεις καλύτερα εσύ Δημήτρη αυτά, αρχίζει και ρέει και τη στιγμή που μπαίνουν στο λογαριασμό σου. Πώς? Το μοίρασμα, για διάσπασε τη λέξη. Έχει μέσα τη μοίρα, έχει μέσα το άσμα. Είδες, όποιος δεν ξέρει να μοιράζεται. Αυτό. Μπράβο. Το αφήνω, κράτησε το. Το κρατάω. Ευχαριστώ Δημήτρη. Οπότε αυτό, ναι. Δηλαδή τη στιγμή που μοιράζεσαι, μπράβο, αυτό που λες. Τι κάνει τη μοίρα, ποιος μπορεί να παίξει με τη μοίρα, τώρα μιλάμε κλειδιά. Κοίτα να δεις τώρα συγχρονικότητα. Ξέρεις για ποια διάβαζα σήμερα 5.30 το πρωί 6 που είχα όνειρα και ξύπνησα? Λοιπόν, από αυτούς που είναι μαζί μας και αυτές. Θέλει κανείς να μας πει από όλους τους θεούς, από όλη αυτή την κοσμοθέαση, όλο αυτά. Κυρίως για την αρχαία Ελλάδα μιλάμε τώρα, την ελληνική κοσμοθέαση. Τι είναι πάνω από όλους και όλα? Ξέρει κανείς να μας πει? Εκεί πρώτο, δεύτερο επίπεδο της κοσμογονίας. Ξέρει κανείς να μας πει? Λοιπόν, και θα γίνει αφιέρωμα κάποια στιγμή, δεν ξέρω μήπως γραφτεί και ολόκληρο βιβλίο. Η θεά ανάγκη. Και αυτά λέγανε για τη θεά ανάγκη, για τις μοίρες, την κλωθό, τη λάχιση και πώς όλα αυτά είναι συνδεδεμένα. Κοίτα τώρα που μας πάει η συζήτηση. Γι' αυτό σου πέταξα, για να το, ναι. Καθόλου τυχαίο. Καλά Δημήτρη, εμείς είμαστε συνδεδεμένοι έτσι κι αλλιώς, τέρμα έτσι. Δηλαδή, πού τα πιάνεις. Ωραία. Θέλει κανείς, κάποια να μας ρωτήσει κάτι?
Νομίζω το TikTok έκλεισε. Αν θες, Δημήτρη, μπορείς να πεις κάτι καθώς ψάχνω. Ναι, κοίτα, εγώ πιστεύω ότι δώσαμε πολλά κλειδιά και με το μοίρασμα, δηλαδή με τον αδιάσπαστο κύκλο της ευγνωμοσύνης. Τώρα έτσι με τα πράγματα που είπαμε, το αναπτύξαμε γι' αυτό. Απλώς είναι να το κάνει πράξη, να το καταλάβει ο κόσμος, η μοίρα, το μοίρασμα. Το κάνω από την καρδιά μου, το κάνω γιατί είναι ανάγκη. Και η ανάγκη τι είναι, που είναι μια μεγάλη δύναμη. Είναι ανάγκη που προέρχεται από ένα εσωτερικό σημείο μου. Όλα αυτά είναι σημεία ανάφλεξη στα βασικά συναισθήματα για να ελευθερωθούμε. Στην ουσία, αν μας είχαν εκπαιδεύσει από το δημοτικό όλα αυτά και μας τα μαθαίναν, θα ήταν μια κοινωνία εντελώς διαφορετική. Θα είχαμε φύγει αυτό το τεχνοκρατικό κομμάτι. Αλλά δεν είναι ποτέ αργά, γιατί η διάσπαση, η ελευθερία, η αυθονία, η αγάπη και η ελευθερία έρχεται όταν καλλιεργείς αυτά τα συναισθήματα. Και αυτό το average που λέμε, που λέει και ο Hawkins μέσα εδώ με το 22 χρόνια έρευνα, όλα αυτά έρχονται και συνδέονται. Αλλά ο αδιάσπαστος κύκλος της ευγνωμοσύνης, που περιέχει μοίρασμα, που περιέχει και την ανάγκη, την εσωτερική, να φωτίσει τον άλλο, αυτό που ευχαριστιέσαι, που είναι η ευχαρίστησή σου, να γεύγεσαι, γιατί πιο πολύ ευχαριστιόμαστε και με το κακό, όταν οι άλλοι μας ζητάνε βοήθεια και τους λυπόμαστε, και η λύπη μεταφέρεται και εμάς και ο ένας μολύνει τον άλλο, αλλά η ενεργειακή μόλυνση πώς αποφεύγεται? Μόνο οτιδήποτε έρχεται μέσα από την εσωτερική ευγνωμοσύνη και την εσωτερική σιωπή, όταν συγχωρείς, που είναι μια απόκρουση, μια σπίδα στην ουσία, όταν κρατάς τα συναισθήματα και τα απλώνεις τη στιγμή που πρέπει, όταν ερωτεύεσαι τη στιγμή που πρέπει, όταν αγαπάς και όταν δεν έχεις το φόβο να εκτεθείς. Γιατί όταν είσαι σε αυτές τις καταστάσεις που λέμε Θανάση, εκτίθεσαι κιόλας. Ένα βίντεο από κάτι που θα κάνεις, ερωτεύεσαι και το λες, δεν έχεις ανάγκη, σε αγαπάω. Στην ουσία οι λέξεις παίζουν μέσα σου, είσαι αδερφός μου, το λες. Και αυτό είναι κάτι που εκτείνεται συνεχόμενα, δηλαδή όλο το κομμάτι αυτό είναι σαν να κατακτάς, έχεις ένα άλογο και πηγαίνεις για διαδρομή. Θα φτάσει στην κορφή κάποια στιγμή. Τουλάχιστον λες, είναι ώρα να ξεκουραστώ. Γιατί η διαδρομή θα κλείσει η δικιά μας όλους κάποια στιγμή. Τουλάχιστον ας απολαύσουμε την ελευθερία. Όπως το κομμάτι των αετών που λέγαμε. Δεν ξαναλέμε όλα αυτά που πάει μέσα του, για να πετάξει ο αετός, αναγκάστηκε 3 φορές να τον πάει αυτό το βουνό και να του πει αετός. Όλοι έχουμε τα στοιχεία αυτά. Η σύγκριση και η επίκριση. Εγώ είμαι καλύτερος, εγώ θα μιλήσω παραπάνω. Εσύ έκανες αυτό. Το τέλος της ημέρας είναι που διαλύει το εσωτερικό κομμάτι. Όταν απολαύσεις αυτό που κάνεις, είναι σαν να έχεις πιει 5 κρασιά. Δεν χρειάζεται, είναι απόλαυση. Το σταματάς εκεί που το αντέχεις. Και μόνο η απόλαυση αυτού που δίνεις, αυτού που κάνεις, είναι θεϊκό. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Έχει ανθίσει. Δημήτρη, το αφήνω λίγο πάνω σου, γιατί παλεύω με την τεχνολογία λίγο. Ναι, μιλάω, δεν ξέρω αν έχεις κάποιες ερωτήσεις που ο κόσμος, εγώ δεν μπορώ να πω ότι θέλω να το απαντήσουμε. Δηλαδή το εσωτερικό άνθισμα, αν θέλει ο κόσμος να έχει μια τεχνική που να τον βοηθάει, είναι σαν ένα λουλούδι παπνών που έχουν μια τεχνική, η οποία βάζει τα κεντρικά συναισθήματα και βλέπει το μοίρασμα, την ευγνωμοσύνη, σε τι βαθμό βρίσκεται, σε ποιους κύκλους. Καλώς ή κακώς έχουμε πια τεχνικές και πράγματα που μπορούμε αυτό το άνθος, το λουλούδι, τη μυρωδιά να το δούμε. Το αποφεύγουμε πολύ. Βλέπω πολύ κόσμο όταν του δείχνεις μια απλή τεχνική και του δείχνεις την απλότητα και γίνεσαι καθρέφτης του, συρρυκνώνεται. Όταν αρχίσει όμως και απολαμβάνει τη μυρωδιά που δεν ξέρει, όχι τη μυρωδιά του βούρκου, της λύπης, του τρόμου, της ανησυχίας της καθημερινής, τότε έρχεται και γλυκαίνει και ομορφαίνει το πρόσωπο. Δηλαδή, μιλάμε σε πολλές θεραπείες, σε κόσμο που βλέπω, αλλάζουν οπτικά και αλλάζουν και εμφανισιακά. Πολύ σημαντικό. Πολύ σωστό. Στο TikTok βλέπεις τη γλυκύτητα στον άλλο μέσα και τη δύναμη φυσικά. Ο άνθρωπος που έχει αυτά τα στοιχεία είναι και δυνατός. Δεν θα δίνει ψεύτικες μάχες. Δηλαδή ο Σωκράτης, το έχουμε ξαναπεί, ήταν ήρωας στους πολέμους. Δεν έδινε μάχες, ήταν πολύ δυνατός άντρας. Δηλαδή δύσκολα δεν μπορούσε να τον νικήσει κανένας. Μία φορά, 2 φορές έδωσε στις μάχες που πήγε και πήρε και παράσημα και τέτοια. Τον βλέπαν όλοι και τις μάχες του φοβόνταν. Άρα ήρωας είναι μία φορά. Ενώ υπάρχουν άνθρωποι που το παίζουν ήρωες καθημερινά. Η στην ουσία είναι τα φοβικά παιδιά μες στην κοινωνία, με τα όπλα, με τα μαχαίρια, με τα ναρκωτικά. Οι γυναίκες που το παίζουν τύπισσες, με τις παινιές τους, με τα πράγματά τους, με τις που κορνάρουν τα αυτοκίνητα. Καταλαβαίνεις που το πάω, Θανάση? Βέβαια, ναι. Σε αυτό που με ρώτησες πριν, Δημήτρη, καταρχάς,
να πούμε δασκάλα καλύτερα να ταξιδεύεις παρά να φτάνεις, να μας λέει. Σωστό. Καληνύχτα φίλοι και από μας καληνύχτα. Και ρωτάει η Τόνια, ευχαριστούμε, και τι βοηθάει αυτή την εποχή που είναι πολύ δυνατές οι ενέργειες. Να έρθει στο σεμινάριο, Τόνια, για να πουλήσουμε και λίγο το... Λοιπόν, την άλλη Παρασκευή, πρώτα ο Θεός, την άλλη Παρασκευή, έχει κεντηθεί ένα 7ωρο εργαστήριο, αυτό με τις ανατέλουσες πραγματικότητες και προοπτικές, όπου μέσα από αυτή τη διαδρομή που επιτέλους θα κάνουμε και ένα αρκετά ενεργειακό σεμινάριο εργαστήριο, θα δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να αποκοπούμε και να δούμε από πού έχουμε όλα αυτά τα μπλοκαρίσματα και γιατί έχουμε ξανά τις επαναλήψεις και ξανά τα ίδια και τα ίδια και τι εργαλεία χρειαζόμαστε και τι νόμους πρέπει να γνωρίζουμε για να βοηθηθούμε σε αυτές τις περίεργες εποχές που ζούμε. Οπότε την άλλη Παρασκευή λογικά θα είναι το δωρεάν που θα κάνουμε την εκπομπή μέσα από το YouTube και αν πάει κάποιος στα YouTube θα βρει όλα τα link και θα μπορέσει να δηλώσει και συμμετοχή και για το δωρεάν κομμάτι. Επίσης, μας λέει η Γεωργία, συγγνώμη Δημήτρη, να Ναι. απαντήσεις στην Τόνια, να απαντήσουμε στην Τόνια πέρα από αυτό τώρα την πλάκα και το εργαστήριο Μμμ. που έρχεται. Τι βοηθάει αυτή την εποχή που είναι πολύ δυνατές οι ενέργειες. Καταρχάς, Μμμ. εγώ θα το πω πολύ γρήγορα και αν θες Δημήτρη το ανοίγεις. Το πιο απλό πράγμα, το μπαλαντέρ που ισχύει για όλες τις εποχές, είτε έχει ενέργειες είτε δεν έχει ενέργειες, είναι η αυτογνωσία. Είναι το να περπατάς συνειδητά στο δρόμο της προσωπικής ανάπτυξης και της αυτογνωσίας. Το γνώθεις αυτόν και το μηδέν άγαν που είχαμε πάνω στα δελφικά παραγγέλματα και στους δελφούς. Γνώθεις αυτόν και μηδέν άγαν. Από εκεί ξεκινάμε. Ανάλογα και πού πιστεύει κανείς, έτσι. Δηλαδή, κάποιος που είναι του. Επειδή έχω αρκετούς φίλους που είναι από το χριστιανικό πρίσμα μόνο, εκεί πέρα είναι κατευθείαν η σύνδεση με το μεγαδιδάσκαλο. Που λέει: εγώ είμαι το φως και μόνο αυτή τη γραμμή ακολουθείς. Αν είσαι σε αυτή τη γραμμή, δεν χρειάζεσαι κάτι άλλο. Σε όλες τις υπόλοιπες γραμμές, ας πούμε, εμείς τώρα που το κοιτάμε λίγο ολιστικά το θέμα, για μένα είναι αυτό το μεγάλο κλειδί. Το γνώθεις αυτόν. Ό,τι κάνεις κάθε μέρα να προσπαθείς να είσαι συνειδητή και όλα σου τα βήματα, οι αναπνοές, οι στιγμές να γίνονται όσο εφικτό μέσα από αυτές τις τρεις αρχές της δημιουργίας. Σοφία, αγάπη, ζωή. Μμμ. Ναι. Θέλω να Χαιρετισμούς. απαντήσω στην Τόνια. Ναι, βεβαίως. Ναι. Για να μην μείνει και αυτό. Ναι. Κοίτα, όταν αφορά για τα παιδεία, που έχουμε σίγουρα ένα κομμάτι για γύρωση είναι η διατροφή. Δηλαδή, όλοι οι δασκάλοι την περίοδο αυτή ξέρουμε ότι χρειάζεται διατροφή η οποία να είναι πιο πολύ λαχανικά, φρούτα, ξηρή καρπή και ελαφριά διατροφή, να βρισκόμαστε στη φύση, ελαφριά άσκηση, ώστε το σώμα να μην στερείται την επαφή και να μην είναι αυτό που λέμε πολύ λαϊκά και πολύ απλά μπουκωμένο. Το άλλο κομμάτι είναι η ψυχική νηστεία. Να μπορούμε να μην σκεφτόμαστε πολύ και να είμαστε πιο πολύ στη θετικοποίηση των συναισθημάτων και στην επαφή με το Θείο, ώστε να μπορούμε να βλέπουμε τις εικόνες και τα μηνύματα που περνάνε μέσα από τα μαγνητικά πεδία. Άρα θέλουμε ένα συγχρονισμό και στη γύρωση που είναι η διατροφή, γιατί τα φρούτα έχουν την ηλιακή ενέργεια, ενώ η πτωμαΐνη έρχεται από το κρέας, από οτιδήποτε και αν δεν μπορώ να το κόψουμε εντελώς για κάποιους, εγώ το έχω κόψει 25 χρόνια, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε, 26, είναι τουλάχιστον να θρεφόμαστε πιο υγιεινά. Αν φοβόμαστε κάτι, παίρνουμε και μια-δύο σπιρουλίνες που είναι σαν να έχει φάει 5-6 μπριζόλες μαζί για το κρέας, που για μένα πια είναι μυθοποιημένα όλα αυτά. Άρα αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ τους ανθρώπους που θέλουν να έχουν άμεση συνειδητότητα με το πιο υψηλό επίπεδο και θα καταλάβουν σιγά σιγά αυτή τη σύνδεση και σε επίπεδο, γιατί ο εγκέφαλος που συνδέεται με το υποσυνείδητο θα δίνει και τις εικόνες. Και εκεί θα υπάρχει ευχαρίστηση μετά από αυτή την νηστεία και την υπομονή που θα κάνουμε, ώστε να μπορούμε να αποσυμβολίζουμε αυτή την ομορφιά που έρχεται από πάνω και θα έχουμε δύναμη να αποβάλλουμε το συγκρουσιακό που μας έρχεται από πολέμους, από τις ψυχές που φεύγουν με σεβασμό, να τις σκεφτόμαστε, να τις βλέπουμε, να τις αγκαλιάζουμε, γιατί δεν έχουμε καταλάβει το πεδίο που έχει ανοίξει. Το πεδίο των ψυχών που φεύγουν είναι εκατομμύρια σε λίγο, με όλα αυτά που γίνονται. Άρα, αν είμαστε εμείς σε συγκινησιακό επίπεδο και σε σύνδεση, είμαστε οι εργάτες του φωτός, δεν το έχουμε καταλάβει, που επιβιώνουμε εδώ για να φέρουμε μια αποστολή. Και η αποστολή αυτή είναι ομαδική από όλους. Άρα,
αν θέλουμε να έχουμε παραπάνω κατανόηση, είναι αυτά τα δύο πράγματα, το υλικό και το ψυχικό να συνδυαστούν. Πάντα υπήρχε, αλλά τώρα είναι πιο αναγκαίο στην περίοδο που ζούμε. Όσο πιο λεπτή είναι η ενέργειά μας, τόσο πιο πολύ δεν παιδεύεται το σώμα μας και η μεσημβρινή μας, ανοίγουν και δέχονται την ενέργεια του ήλιου. Όσο πιο χοντρή είναι η διατροφή μας και όσο πιο πολύ σαρκοφόρα είναι και περιέχει την πτωμαΐνη, καλός ή κακός, τόσο δυσκολεύεται το σώμα μας, αρρωσταίνει και η ψυχή μας αρρωσταίνει. Και αυτό είναι μια πραγματικότητα για τον Πυθαγόρα. Ο Πυθαγόρας στη τελευταία στιγμή είχε πει, μεγάλος μύστης, όλα στον Πυθαγόρα έπιπλα πράγματα, το Πυθαγόριο θεώρημα, ότι αν δεν πάψετε την δυνατότητα τα αδέρφια σας, τα ζώα που παίζει μεγάλο ρόλο, τότε το αίμα θα χύνεται και σε εσάς και γύρω σας και το βλέπουμε αυτό. Άρα ας κρατήσουμε και αυτή την εντολή του Πυθαγόρα και όσο μπορούμε, ας γινόμαστε πιο λεπτοί, αφού ξέρουμε, Θανάση, και από τον Δανέζη και από όλους που μας λένε ότι η διάσταση μεταβιβάζεται. Θα έχουμε πιο λίγες ανάγκες σε λίγο. Πολύ σωστό. Πολύ ωραία. Οπότε, Τόνια, τι μας είπε ο Δημήτρης? Απλούστευση, νηστεία και νηστεία από όλα ευρύτερα. Νηστεία από τις πολλές σκέψεις, νηστεία από τις στεναχώριες, νηστεία από τα πάθη, νηστεία από το φαγητό, γιατί στην επιστήμη της, πώς λέγεται στα ελληνικά το fasting, της νηστείας, ναι, τι σου λέει? Πλέον έχουν γίνει πάρα πολλές έρευνες γύρω από αυτό και εντάξει, δεν μπορεί να το κάνεις συνέχεια, αλλά τις φορές που το κάνεις, καταρχάς νιώθεις ότι υπάρχουν κάποια φάσματα που με το που τα περάσεις σε ώρες, που είναι γενικά κοινά αλλά και παίζει και ανάλογα τον άνθρωπο, αρχίζουν και αυξάνονται τα επίπεδα ενέργειας, αρχίζει και αυξάνεται η διάβγεια και λες, μα κάτσε, εγώ ας πούμε άκουγα ότι πρέπει να κάνω 7 γεύματα τη μέρα, ξέρω εγώ. Πώς γίνεται τη στιγμή που έχω να φάω 30 ώρες να έχω τόση πολλή διάβγεια και τόση πολλή ενέργεια? Γιατί γίνονται κάποιες διαδικασίες. Αυτό μπορείς να τα ψάξεις να τα δεις επιστημονικά. Οπότε όλο αυτό το κομμάτι της νηστείας, που η νηστεία υπάρχει και σε όλες τις θρησκείες, δεν είναι απλά κάτι το οποίο συζητάμε εμείς, σου λέει ότι με αυτόν τον τρόπο ελαφραίνει η ενέργειά σου. Και αυτές οι έντονες ενέργειες που λες, που έχουν να κάνουν και με τα Σούμαν και με τις λεγόμενες μοίησεις, όταν σου έρχεται μία μοίηση ή μπαίνει σε μία διαδικασία μοίησης, τι γίνεται? Επιταχύνονται όλα τα γεγονότα και περνάει πάρα πολύ ρεύμα, είναι βία για μένα αυτό το πράγμα, και καθώς περνάει αυτή η δυνατή ενέργεια μαζεμένη, θα βρει σε πολλά σημεία που είσαι αδούλευτος και αδούλευτη στα επίπεδα εδώ της γης, στα ψυχολογικά, στα τραύματα, στα κόμπλεξ, όλα αυτά. Οπότε πάει εκεί και αυξάνει τη τριβή, γίνεται φωτιά και αρχίζουν και καίγονται τα διάφορα κυκλώματα. Με τον ίδιο τρόπο, επειδή όντως έρχονται τόσο πολύ έντονες ενέργειες αυτή την περίοδο, όσο λιγότερα σκουπίδια έχεις, και στο σώμα δηλαδή κυριολεκτικά, και στο νου, τόσο πιο απαλά και εύκολα θα περνάνε αυτές οι ενέργειες από μέσα σου και θα παίρνεις τα ωφέλη και όχι την κακή φωτιά που θα προέρχεται από την αντίσταση, επειδή θα βρίσκουνε. Μας λέει να πούμε χαιρετισμούς και στη Στέλλα, αγαπημένα μου αδέλφια, σας χαιρετώ. Χαιρετισμούς. Αλίμονο. Λέει η Γεωργία στο YouTube, πώς εφαρμόζεται στην καθημερινότητα η πνευματική ζωή και το να βλέπεις υπό αυτό το πρίσμα τα πράγματα. Πώς να αισθάνεσαι ότι ανήκεις με τους άλλους ανθρώπους επειδή δεν επιλέγουν αυτό το μονοπάτι? Φοβερή ερώτηση. Καταρχάς, το πώς εφαρμόζεται είναι αυτό που λέμε αρκετές φορές, ότι προσπαθούμε να αξιοποιούμε τη λέξη εφαρμοσμένη, εφαρμοσμένος. Άρα, εφαρμοσμένη φιλοσοφία, εφαρμοσμένος εσωτερισμός, εφαρμοσμένη εσωτερική επιστήμη. Δηλαδή, πολύ ωραία όλα αυτά που λέμε και φιλοσοφούμε κλπ. Αλλά το θέμα είναι πώς μπορούμε από το άειλο να το κρυσταλλώσουμε εδώ, στη γη. Δηλαδή να το κάνουμε πρακτικό. Ωραία, τι κάνω αύριο? Τώρα, αν είχες έρθει σε κάποια από τα προηγούμενα εργαστήρια, ήμασταν σε πάρα πολύ πρακτικά επίπεδα. Αν γίνει την Παρασκευή με το καλό, έλα. Είναι στο YouTube, δηλαδή θα μπορείς να το παρακολουθήσεις το βράδυ. Όπου εκεί θα δούμε διάφορα εργαλεία του πώς μπορούμε από όλο αυτό το πνευματικό και από όλα αυτά που λέμε να τα πάρουμε, να τα κάνουμε κάτι για να τα εφαρμόσουμε εδώ στην καθημερινότητά μας. Να δώσω ένα παράδειγμα, Δημήτρη, από μια συνεδρία χθεσινή. Ναι. Άρα λοιπόν έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ένα πανίσχυρο εγκέφαλο, πανέξυπνος, πάρα πολλά άλογα, αλλά δεν έχει τα κατάλληλα φρένα.
Και ο οδηγός χρειάζεται μια εκπαίδευση. Άρα έχει μια Lamborghini, μια Ferrari, φοβερός εγκέφαλος, πάρα πολύ ισχυρός. Αλλά δεν έχουμε καλά φρένα, πρέπει να δουλέψουμε λίγο στα φρένα και πρέπει λίγο να εκπαιδευτεί και ο οδηγός για να χειριστεί ένα τέτοιο αμάξι, να το πούμε έτσι. Εδώ λοιπόν το εργαλείο, αφού φιλοσοφούμε και εξηγούμε επιστημονικά τι σημαίνει αυτό πρακτικά, ότι γίνεσαι έρμεο, ότι νευριάζεις εύκολα, ότι φεύγεις από το κέντρο σου, βγαίνουν ορμόνες οι οποίες σου κάνουν κακό, εκρίνονται κορτιζόλες, νορεπινεφρίνες, διάφορα πράγματα τα οποία σταδιακά εξηγούμε ότι σε βλάπτει αυτό το πράγμα, άρα έχεις όφελος να μπεις σε αυτή τη διαδρομή και να δουλέψεις με αυτογνωσία και προσωπική ανάπτυξη. Λέμε, ωραία, πώς το κάνουμε αυτό, και ας δώσουμε λοιπόν και αυτή την πολύ ωραία και απλή άσκηση. Συνταγή γιατρού. Για μία εβδομάδα λοιπόν, βάζεις το κινητό για 12 ώρες, από τις 10 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ, τη μισή μέρα ό,τι θες, ανά μία ώρα να σου χτυπάει. Ανά μία ώρα. Κάτι διακριτικό, μη σε πάρουν εκεί ειδήσει και σε κοροϊδεύουνε. Λοιπόν, καλό βράδυ Μένη. Ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Κάθε μία ώρα λοιπόν να χτυπάει. Κάτι διακριτικό. Ένα ντύν, ξέρω, ένα πουλάκι να κελαϊδάει. Όποτε λοιπόν το ακούς αυτό, ό,τι και να κάνεις, όπου και να είσαι, εκτός αν εντάξει, αν χειρουργείς εκείνη την ώρα, τι να σου πω, αλλά γενικά όπου και να είσαι και ό,τι και αν κάνεις, βρίσκεις ένα λεπτό για τον εαυτό σου και θέτεις τα ερωτήματα. Πού είμαι? Ευχαριστώ πολύ δάσκαλε που μας το έχει πει αυτά. Πού είμαι? Ποια είμαι? Τι είμαι? Τι κάνω? Θέτεις αυτά τα ερωτήματα. Δηλαδή για λίγο στο χάος και σε όλο αυτό το χαμό, πού είμαι? Ποια είμαι? Τι κάνω? Και μετά έχεις 3 ερωτήματα και 5 αισθήσεις. Και φέρνουμε τώρα να παντρέψουμε και το mindfulness, την ενσυνειδητότητα, που εκείνη την ώρα βρίσκεις τουλάχιστον ένα πράγμα για να ενεργοποιήσεις την κάθε αίσθηση. Άρα γίνομαι συνειδητός και κοιτάω το φως που με στραβώνει αυτή τη στιγμή και λέω είμαι συνειδητός με την όραση και παρατηρώ το φως. Κοιτάω το μαύρο της κάμερας. Ακούω ας πούμε το αμάξι που περνάει απ' έξω. Ακοή. Ακουμπάω το τετράδιο και νιώθω τα γράμματα από το στυλό που έχουν βγει προς τα έξω. Επειδή το πατάω και σκέφτομαι και γίνομαι συνειδητός. Τέλος πάντων, έρχομαι λοιπόν σε επαφή. Τη στιγμή που το χάνω λοιπόν, παίρνω όλη αυτή τη φιλοσοφία, όλες αυτές τις θεωρίες και φτιάχνω ένα εργαλείο. Και αυτό το εργαλείο λέει ότι ξέρεις κάτι, από εκεί που έχω νεύρα, άγχος, φόβο, από εδώ από εκεί, τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να με επιστρέψω μέσα, στο κέντρο μου. Για ξανακάνε την ερώτηση. Πώς αρμόζεται στην καθημερινότητα η πνευματική ζωή και το να βλέπεις υπό αυτό το πρίσμα τα πράγματα? Και μετά έχει και το δεύτερο σκέλος. Να πω και το δεύτερο σκέλος με μία πρόταση. Ναι. Και στο δίνω, οπότε πιστεύω να το απάντησα αυτό με αυτό το παράδειγμα. 3 ερωτήσεις, 5 αισθήσεις. Φτιάχνεις το εργαλείο και παίρνεις και την τεχνολογία κάθε μία ώρα να στο θυμίζει. Κάτι φωνάζει η ανεθιλικού γένους, κάτι φωνάζει αυτή η ερώτηση. Πολύ δυνατά. Κάτι λέει. Αυτό που το λέει είναι στο επόμενο ερώτημα. Αυτό Ναι. που αν σε έχω πιάσει καλά. Πώς να αισθάνεσαι ότι ανήκεις με τους άλλους ανθρώπους επειδή δεν επιλέγουν αυτό το μονοπάτι? Άρα το βασικό είναι η μοναξιά. Δηλαδή Αυτό λέει. Αυτό λέει. θα νιώσω μοναξιά. Άρα θα πληγωθώ γιατί αν εγώ πάω στο κομμάτι αυτό μπορώ να χάσω τους φίλους μου. Άρα πολύ έξυπνα και με πολύ ωραίο τρόπο μας δείχνει την ανάγκη το άτομο αυτό, δηλαδή μας βγάλει την ψυχική ανάγκη του, η οποία δεν θέλει να γίνει τραυματική. Πολλοί από εμάς όταν κάναμε αυτή την αλλαγή περάσαμε το στάδιο αυτό και πολλούς φίλους και καταστάσεις χάσαμε για να πετύχουμε αυτά που θέλουμε. Γιατί εάν θέλεις να είσαι έρμεο των υλικών καταστάσεων και των ανθρώπων που δεν σε νιώθουν και που δεν σε καταλαβαίνουν, έχει δίκιο σε αυτό που λέει. Κάποια στιγμή θα περάσεις και από το κομμάτι της μοναχικότητας, με επιλογή σου, όχι της μοναξιάς, μέχρι να αποκτήσεις τις δυνάμεις και να βρεις τα αδέρφια σου, τους ανθρώπους που συγχρονίζονται μαζί με σένα. Αλλά η ερώτησή της φωνάζει και έχει δίκιο σε αυτό που λέει. Πολλοί κόσμος και εμείς στην αρχή, όταν ξεκινήσαμε, φοβόμαστε το κομμάτι αυτό. Πώς θα με αντιμετωπίσουν οι άλλοι. Αυτή είναι και η πρόκληση να πετύχεις για να θεραπεύσεις τον εαυτό σου ψυχικά, να μπεις στην αυταγάπη, στην αρμονία και μετά θα βρεις ό,τι σου λείπει. Γιατί αν δυναμώσεις εσωτερικά μέσα σου, αυτός ο φόβος που προβάλλει η ερώτηση και η μοναξιά που νιώσαμε, τη μοναχικότητα κάποιοι,
θα γίνει δύναμή σου να πετύχεις οτιδήποτε επιθυμείς στο κομμάτι τουλάχιστον της υλικής κατάστασης αλλά της πνευματικής. Αλλά δεν μπορεί να μην περάσει από τη μοναχικότητα, θα την περάσεις. Ακριβώς αυτό. Και εδώ να πούμε κάτι. Αν ήσουν, Γεωργία, δεν ξέρω αν ήσουν από την αρχή που λέγαμε για τον ήλιο και τη σύνδεση με το Θεό, με την πηγή όπου πιστεύει ο καθένας. Όσο περπατάς αυτό το μονοπάτι, αυξάνεται η μοναξιά στην αρχή. Μετέπειτα, καθώς περπατάς, η μοναξιά, όπως μας λέει και ο Δημήτρης, μετατρέπεται σε μοναχικότητα. Γίνεται επιλογή σου μετά. Στην αρχή γίνεται από πόνο και επειδή πραγματικά δεν μπορείς πλέον να συντονίσεις με τον κόσμο, αλλά μετά γίνεται από επιλογή και λίγο πιο μετά γίνεται το εξής. Γίνονται τα εξής. Πρώτον, η μοναξιά και η μοναχικότητα, η μοναξιά μάλλον φεύγει τελείως και με τι γίνεται η αντικατάσταση? Γίνεται η αντικατάσταση με τον ίδιο τον εαυτό, κυριολεκτικά την εσωτερική οικογένεια, IFS, Internal Family Systems, αν θες ψάξεις να διαβάσεις και γι' αυτό, που είναι το γήινο κομμάτι, να το πούμε έτσι. Γεμίζει νούμερο 1 από τον εαυτό, γεμίζει νούμερο 2 από όπου πιστεύεις. Πιστεύεις σε κάποιο Θεό, πιστεύεις στη φύση και γίνεσαι ένα με τη φύση και καταλαβαίνεις ότι όλα είναι ένα. Καλύπτεται από αυτό. Και το επόμενο επίπεδο είναι ότι όταν μπεις σε αυτά τα μονοπάτια και αρχίζεις να ψηλαφίζεις και με το δικό σου τρόπο να καταλαβαίνεις τι γίνεται, πώς λειτουργεί, αρχίζεις και καταλαβαίνεις ότι, όπως λένε, η ύλη τι είναι? Υλοποιημένο πνεύμα. Το πνεύμα τι είναι? Πνευματοποιημένη ύλη. Άρα, οι άνθρωποι που φαντάζομαι θα λες ότι ξέρεις κάτι, άμα μπω σε αυτές τις διαδικασίες, ας πούμε, και ανοίξω πάρα πολύ και οι άλλοι ασχολούνται με τα πεζά και εγώ ασχολούμαι με τα διαστημικά, πού θα συναντηθούμε? Στην αρχή μεγαλώνει το χάσμα όλο αυτό, αλλά από ένα σημείο και μετά αρχίζει και μικραίνει. Γιατί καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχει πάνω κάτω. Είναι το ίδιο πράγμα το οποίο το βλέπεις υπό διαφορετικά πρίσματα. Και όταν προχωρήσεις μετά ακόμα περισσότερο, μετά μπορείς κατά βούληση να αλλάζεις, να το πούμε έτσι, επίπεδα και να απολαμβάνεις. Και πρόσεξε, το μεγάλο κλειδί είναι το εξής. Η πυραμίδα μικραίνει. Δηλαδή θα συναντάς λιγότερο κόσμο που συγχρονίζει μαζί σου. Έτσι. Γιατί έχεις κάτω, ας πούμε, όλο τον κόσμο που δεν ασχολείται και πολύ καλά κάνει και μετά είναι κάποιοι τώρα που ασχολούμαστε με αυτά. Όσο ασχολείσαι, μετά χάνεσαι λίγο από τον κόσμο. Το θέμα είναι ότι μετά, όταν φτάσεις σε ένα σημείο, μπορείς άνετα να κάνεις ό,τι βόλτα θέλεις. Και το επίσης πολύ σημαντικό είναι ότι, όπως έχεις την πυραμίδα τη μία, που ανεβαίνει, ας πούμε, και μικραίνει, συναντάς λιγότερο κόσμο, υπάρχει άλλη μία πυραμίδα που είναι ανάποδη. Η οποία είναι έτσι. Η οποία τι λέει? Ότι κάθε άνθρωπος που συναντάς σε κάθε επόμενο σκαλοπάτι, αυτή η συνάντηση έχει όλο και μεγαλύτερη ένταση. Άρα, εκεί που ήθελες π.χ. 10 συναναστροφές σε μία εβδομάδα για να πεις ότι κάτι γεμίζω, με αυτή τη διαδρομή, επειδή οξύνονται όλα, ανοίγει πάρα πολύ το δοχείο στο κανάλι σου, κατεβαίνει πάρα πολύ φως, άρα μεγαλώνει πάρα πολύ η συνειδητότητα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, όταν είσαι συνειδητή, να ζεις την κάθε στιγμή με ένα τεράστιο βάθος σε σχέση με το απλά τα περνάω όλα επιφανειακά και πάω από το ένα στο άλλο και τρέχω. Αυτό λοιπόν πρακτικά τι σημαίνει? Ότι θα έχεις μία επαφή με έναν άνθρωπο και αυτή θα σε γεμίζει τόσο πολύ που δεν θα χρειάζονται οι 10 που χρειαζόσουν πριν. Και αν θες μπορείς να τους έχεις και τους 10. Οπότε κάπως έτσι λειτουργεί. Δημήτρη, δεν ξέρω αν συμφωνείς και εσύ. Εχθές στον Πάτο Ναυάγιο βρέθηκα να τα πίνω με ένα Άγιο. Τα είπες όλα. Τα είπες όλα. Θα το κλείσω. Δεν ξέρεις, δεν είναι και να ξεκόψεις κάτι. Αυτό. Πρέπει να περάσει ο Βούδας που έφτασε στην Νιρβάνα και όλοι ψάχνουμε να ακούμε για Νιρβάνα, τραγούδια, πράγματα, συγκροτήματα την περίοδο αυτή που ήταν η ανατολική φιλοσοφία διαφημισμένη. Τι έκανε μετά από μήνες. Βασιλιάς ήταν, παράτησε τα βασίλεια. Όταν έφτασε σε αυτόν τον ψυχικό οργασμό, αιωρούνταν για καιρό και είδε τα πάντα από πάνω, καταγραφές, μπαρχάντα και όλα αυτά. Ζήτησε κρασί, ζήτησε φρούτα. Κατάλαβες, ξαναμπήκε στο υλικό. Μη φοβάσαι,
κάπου στον Πάρτο Ναυάγιο θα συναντήσεις ένα Άγιο, μια Αγία κάτι, αλλά πρέπει να περάσεις και την Νιρβάνα και τη σιωπή σου για να κερδίσεις τη δικιά σου εσωτερική ανάγκη. Τότε θα συναντήσεις άλλα πράγματα και σε μέρη που δεν περιμένεις. Έτσι ακριβώς. Άρα, Πάρα μη πολύ φοβάσαι. ωραίο. Μη φοβάσαι, θα μπει και στη σιωπή. Χρειάζεται και αυτό το κομμάτι της εκπαίδευσης. Άρα όλα υπάρχουν. Εδώ ένας Βούδας με μήνες, ένας Χριστός. Αυτό που έκανε τις 40 μέρες, που συνάντησε ακόμα και το διάβολο για να τον κερδίσει τους πειρασμούς, ήταν με τις φόρνες. Σκούπιζε τα πόδια. Υπάρχει και τα κρυφά Ευαγγέλια που μπορούν να μας πούν και άλλα που δεν ξέρουμε εμείς. Δεν είναι πράγματα τα οποία πρέπει να σε απλό ζήσε. Κράτα και τη σιωπή σου. Γι' αυτό και όλοι οι μεγάλοι δασκάλοι κάνανε μέρες στη σιωπή, μήνες. Αλλά πάλι ξανακάνε και το κρασί και τα φρούτα και ερωτευτήκανε και αγαπήσανε. Και πάλι μπήκαν στη σιωπή. Ενώ εμείς λειτουργούμε με μανία, με μανιακό τρόπο. Μας λείπει κάτι, τα θέλουμε όλα. Αυτή η μανία θα σε κάνει σε εκφυλιστική ασθένεια και θα τα χάσεις όλα. Αλλά ξέρεις πότε πρέπει να κρατήσεις τη σιωπή για να πας στην Ιβάνα και πότε πρέπει να πάρεις τα φρούτα και το κρασί. Όλα έχουν μια τέχνη. Και η ζωή και η αγάπη είναι τέχνη. Και γι' αυτό είμαστε όλοι μαζί εδώ για να μοιράζουμε τις γνώμες και τα πράγματά μας και να φτάσουμε στη τέχνη αυτή. Απλά. Θανάση, πολύ απλά. Άρα, ας μην φοβάται κανένας από εμάς. Αυτό που είπε η συγκεκριμένη Μαρία, αν θυμάμαι, είναι πολύ όμορφη ερώτηση που μας οδηγεί στην αφοβία. Μπορεί να συναντήσουμε παντού τα πάντα, αρκεί το εσωτερικό μας κομμάτι μέσα να αναπτυχθεί. Με τεχνικές, με σεμινάρια, με οτιδήποτε ευκαιρίες έχει ο κόσμος, με θεραπευτικές συνεδρίες που μπορεί να ζητήσει από ανθρώπους που έχουν δοκιμάσει πριν και είναι σε μια ψυχοσυναισθηματική εξέλιξη και σε μια εξέλιξη. Αυτά απλά πράγματα. Κάπου θα συναντήσεις, σε ένα μπαρ, στο ίντερνετ, κάπου θα το συναντήσεις και εκεί θέλει προσοχή. Αν δεν είσαι στη σιωπή εσύ, θα κάνεις λάθος. Δεν ξέρω ποιο θα συναντήσεις. Μπες στη σιωπή για λίγο σκέψου, ώστε να λειτουργεί και η διαίσθησή σου, ώστε να συναντάς όμορφους ανθρώπους στη ζωή σου. Γιατί καμιά φορά η βιασύνη και η μανία που έχουμε να πάμε στον πνευματικό χώρο ή να πάμε στον υλικό χώρο να τα ζήσουμε όλα, αυτό μας οδηγεί στο αυτοκαταστροφικό κομμάτι από τη μανία, στη ζήλια, στη θλίψη και σε όλο τον κύκλο αυτό. Άρα μέσα μας, στο κέντρο μας, μπορεί να μας πονέσει λίγο αυτό, να μπω στο κέντρο μου για κάποιες μέρες, να διαβάσω, να εξασκηθώ και μετά όλα με συνέπεια από την προσευχή και την ευχή και το κομμάτι του αδιάσπαστο της ευγνωμοσύνης θα σε μας αγκαλιάσουν όλους. Μέσα από τα αδέρφια, από εδώ που είμαστε γύρω, θα βρεις και τους ανθρώπους. Έτσι. Πολύ ωραία. Κάπου εδώ, δηλαδή, πιστεύω ότι κυκλώσαμε όμορφα, υπέροχα, θαυμάσια πράγματα σήμερα, με απλό τρόπο και είμαι πολύ χαρούμενος. Ναι, το απόλαυσα και εγώ. Να πούμε ότι σε 3 λεπτά περίπου θα το ολοκληρώσουμε, γιατί είμαστε 1,5 ώρα νομίζω, κάπου εκεί. Να πούμε, μας λέει η Αλεξάνδρα, όλα είναι πολύ σημαντικά, συνταρακτικά που μας είπατε. Απολαμβάνω και μένω υπέροχα άναυδη στη σιωπή, γιατί είναι αυτά που χρειαζόμουν. Χαιρόμαστε πάρα πολύ, Αλεξάνδρα, αγαπημένη Αλεξάνδρα, από τη Ρόδο. Αλεξάνδρα, περιμένω feedback από το αυτοσαμποτάζ και το εσωτερικό παιδί. Τι έκανες με τις ασκήσεις. Και μας λέει επίσης, νομίζω ότι και ο χριστιανισμός, η υγιή πλευρά, αποδέχεται τον ελληνοχριστιανικό πολιτισμό. Εντάξει, εκεί διήστανται οι απόψεις και εγώ ως σήμερα τουλάχιστον και με αυτούς τους φίλους και αδερφούς που συναναστρέφομαι είμαστε σε αυτή τη σκέψη ότι υπάρχουν πολύ σοβαρές συνδέσεις ανάμεσα σε αυτά τα δύο, βγάζοντας έξω το ανθρώπινο σημείο και το κακό που κάνανε οι χριστιανοί, οι οποίοι δεν ήταν το ανθρώπινο στοιχείο με τις καταστροφές στους ναούς και τη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρας κλπ. Και ουσιαστικά, εντάξει, τώρα είναι μεγάλη ιστορία, δεν θα το ανοίξω, αλλά κατά κάποιο τρόπο είναι μια προέκταση. Όχι ότι ο χριστιανισμός είναι προέκταση του αρχαίου κόσμου της Ελλάδας, ότι έχουν πάρθει πάρα πολλά στοιχεία από συγκεκριμένους και για συγκεκριμένους λόγους που περάσανε, να το πούμε έτσι, μέσα σε αυτά. Και αυτοί που έχουν ασχοληθεί και με τον εσωτερικό χριστιανισμό αλλά και με τα πιο βαθιά πράγματα γνωρίζουν ή τέλος πάντων βλέπουν τις συνδέσεις ανάμεσα στα διάφορα. Αλλά τώρα είναι και υποκειμενικό. Ναι. Αυτό είναι ο πόλεμος των αρχετύπων στην ουσία. Ναι. Και είναι σκληρός πόλεμος γιατί την πληρώνουμε εμείς. Δηλαδή την πληρώνει ο κόσμος, τα μαγαζιά αυτά, γιατί ακόμα και στο αρχαίο ελληνικό κομμάτι το πάνε να το πας και στους χριστιανούς. Σφάζανε τη Σάμο, οι Αθηναίοι πήγανε στην Ιταλία, στα Σικελικά, τι να θυμηθούμε. Στην ουσία ήταν εκτός το πελαζικό κομμάτι που είναι μια άλλη ιστορία όταν κυριαρχούσε η μητριαρχία. Θα πούμε άλλη φορά.
άστο τώρα. Είναι τα Μόλις ίδια. είπες πελασγούς τώρα, τέλος πάντων. Είναι μια σύνδεση, ναι, είναι μια σύνδεση η οποία πάει το ένα τα μαγαζάκια, ποιο μαγαζί θα αλλάξει και αν δεις οι πιο πολλοί ιερείς έχουν τα ίδια. Εκτός το μεγάλο διδάσκαλο αυτόν Απολλώνη τον Διανέα που είναι μια ιστορία, μεγάλος θεραπευτής με πιο μεγάλη ιστορία ακόμα και αυτόν χρηστική δύναμη του Χριστού που έχουν μπερδευτεί ιστορίες, πρέπει να μιλάμε και αληθινά κάποια στιγμή. Μοιάζουν πολλά πράγματα. Στην ουσία μιμηθήκαν πολλά πράγματα από τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό που ο πραγματικός πολιτισμός της Ελλάδας είναι ο Πυθαγόρας. Ήταν οι μυς και οι στοές εκτός του κομματιού του θρησκευτικού που πίστευε ο απλός κόσμος. Άρα αν θέλουμε να δούμε τα πράγματα σε θεοδύναμη πρέπει να φύγουμε εκτός αγαλμάτων, εκτός συμβόλων, εκτός εικόνων και εκεί είναι η ελευθερία. Είναι η Πυθαγόρια ελευθερία, η διατροφή, η εξάσκηση, η μεσημβρινή, η ψυχολογία, το coach, αυτά που λέμε. Ανήκουν εκεί, ανήκουν σε αυτούς του Σοκράτη. Δεν είναι η θρησκεία επειδή βάζω το λιβάνι και αυτό καλό κάνει το λιβάνι, βγάζει την κακή ενέργεια. Όλα αυτά είναι τελειτουργίες για να μπορεί ο κόσμος, ο αμύητος κόσμος, να μπαίνει σε μια καθοδήγηση από το δεσπότης, από τα πρόβατα που λέμε, πώς το λέει. Έχει ο τίτλος. Είναι τίτλοι. Ναι, Δεν έχεις ανάγκη όταν πιστεύεις στο Θεό. Δεν έχεις ανάγκη από βαθμούς. Δεν έχεις ανάγκη από ιερείς με την έννοια της βαθμίδας που έχουν. Αρχιεπίσκοπος, άμα συνθέσεις τη λέξη καταλαβαίνεις. Όλα αυτά είναι σαν τους τραγουδιστές, Βατζενέγκερ, πώς είναι το σύστημα των ηθοποιών, με τους τραγουδιστές, το ίδιο πράγμα. Είναι ένα σύστημα αρχετύπων μέσα στο Matrix, να το πάμε έτσι, που ελέγχει τον κόσμο. Πώς να ελέγξει ένα ελεύθερο άνθρωπο, αφού τα ξέρει, τα βλέπει, είναι αρχέτυπα, παίζει. Χρησιμοποιείς τα δικά σου αρχέτυπα να θεραπευτείς. Συνδέσουμε αρχέτυπα που είναι παγκόσμιοι, που δεν σβήνουν ποτέ, με τον ήλιο, με τη σελήνη, με το φως. Άσβηστο αρχέτυπο. Υπάρχει πάνω σου και πολλά άλλα μπορούμε να πούμε. Άρα εκεί έρχεται η απόλυτη ελευθερία. Τα μαγαζιά πάντα θα συγκρούονται και οι πολιτισμοί. Είναι μαγαζιά, θα είναι κόσμο. Θέλουν ενέργεια για να επιβιώσουν, θέλουν κεριά να ανάψουν, θέλουν λεφτά να πέσουν μέσα. Χρειάζεται και αυτό. Και ψυχικά λεφτά, και ενεργειακά λεφτά, και κανονικά λεφτά. Ναι, αυτά είναι εικονικά, αλλά πρέπει να παίξει και με αυτό, γιατί όταν το δίνεις κάτι αισθάνεσαι. Έχει τη σημασία του και αυτό. Ισχύει. Ουσιαστικά επιστρέφουμε πάλι στην αρχή της συνάντησής μας με τον Δημήτρη που μιλήσαμε για την απλότητα και τα διάφορα συστήματα που σε όλα τα επίπεδα υπάρχουν καλοί, σοφοί άνθρωποι που είναι όντως πηγές και διάβλοι φωτός που βοηθάνε πάρα πολύ, αλλά σε γενικές γραμμές είναι το πώς είναι στημένο αυτό το Matrix που είπαμε και πριν και πως όταν επιστρέψουμε στην απλότητα θα καταλάβουμε ότι δεν χρειαζόμαστε καμία πρακτική και τίποτα από όλα αυτά τα οποία κάνουμε, ας πούμε, τις τελετές, γιατί όλες αυτές είναι για να μας φέρουν στην κατάσταση τη θεϊκή ή να θυμηθούμε κομμάτια μας όπου κανονικά θα πρέπει να γίνονται καταβούλεις. Δηλαδή όταν έρθει η ενθύμηση δεν χρειάζεται καμία πρακτική. Είναι απλά άμεση υλοποίηση, καταβούληση. Δημήτρη, νομίζω... Ναι, είναι μια χαρά. Πιστεύω ότι είναι εύχημο, δηλαδή είναι υπέροχο. Εγώ χαιρετάω, θα να ήταν ωραία και εγώ. Μην νομίζεις, μου το είπες, μπήκα, είχα πολύ δύσκολα ραντεβού. Είχα ειδικά το τελευταίο μου ραντεβού. Το ξέρω, Άστο. το κατάλαβα. Πρέπει να πω, ναι, γιατί πρέπει να δώσουμε κάτι και το μήνυμα το έλαβα και πιστεύω ότι ο καλός κόσμος που μπήκε σήμερα μέσα, ότι πήρε υψηλά μηνύματα. Και εμείς πήραμε από εκείνον. Και αυτό είναι το ωραίο. Σίγουρα και εγώ θέλω να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ γιατί όντως μπήκε πάρα πολλοί κόσμος. Σήμερα νομίζω είναι είχαμε το περισσότερο κόσμο από κάθε φορά και πολύ ιδιαίτερος κόσμος που όλοι μαζί κάναμε μια συνδημιουργία και νομίζω αυτή την πύλη την οποία ας πούμε ολοκληρώσαμε, είναι 12 και 3 τώρα, μπορέσαμε και εμείς να γίνουμε δοχεία, αυτά τα vessels, μέσω ημών να κατέβει ας πούμε παραπάνω φως και με όλους εδώ που συζητήσαμε και μας τιμήσανε με την παρουσία τους, νομίζω μπορέσαμε και φωτίσαμε λίγο παραπάνω αυτά τα σύμπαντα σήμερα. Τέλεια. Μας χαιρετάει και η Μαριάννα και η Στέλλα. Οπότε Δημήτρη, αν θες πες και εσύ μια καληνύχτα. Καληνύχτα μας λέει η Γεωργία. Καλημέρα μας λένε τα παιδιά από την αφύπνιση συνείδησης, το awaken.gr. Καλημέρα και στα παιδιά από εκεί. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ και από την Ελένη. Ευχαριστούμε πολύ. Απλά είστε υπέροχοι άνθρωποι. Να είσαι καλά, Ελένη. Έχουμε προγραμματίσει, θα σου έρθουμε αργά ή γρήγορα. Η Μέρη Ζαπίτη ήταν σε όλη τη διάρκεια μαζί μας.
Μεγάλη χαρά και τιμή και σας ευχαριστούμε από καρδιάς, μας λέει. Οπότε ευχαριστούμε Επίσης. πάρα πολύ. Δημήτρη, αν θες πες ένα γεια και εσύ να βάλω ένα βιντεάκι κλείνοντας, να κλείσουμε με αυτό. Ναι. Οπότε ένα γεια σε όλους, ήταν μια υπέροχη διαδρομή. Βγήκαν πράγματα αυθόρμητα και αυτό είναι το καλό. Δηλαδή να μην το στείνεις, να αφήσεις τον αυθορμητισμό και το ένθεο, τον ενθουσιασμό, το κομμάτι του ένθεου να βγαίνει, χωρίς να έχεις παροπίδες και οτιδήποτε. Και με αυτό το κύμα με έκανε, ας πούμε, και την Κυριακή θα σκεφτώ τώρα για το αδιάσπαστο κομμάτι. Πάμε πολλά, έτσι, τη συνάντηση αυτή. Πες και Γιατί, για την Κυριακή τη συνάντηση. ναι, την Κυριακή, εντάξει, το έχω κάνει στις 9 η ώρα, αλλά καλύψαν πολλά πράγματα σήμερα. Κατάλαβες. Και όσοι ήταν μέσα, πιστεύω ότι θα μπαίνανε μέσα, μπορεί να καλύψαμε το 99% και όλο. Θα ασχοληθώ με αυτό, με το αδιάσπαστο κομμάτι, ίσως και πρακτικά, δηλαδή να αφιερώσουμε χρόνο στο κομμάτι, δηλαδή πώς μπορώ να μπω νοητικά πέφτοντας τα κύματα τι τα μέσα, καθώς μιλάμε, ας πούμε, να μπορούμε να νιώθουμε αυτό που λέγαμε στη συζήτηση και να το περνάμε στο υποσυνείδητο, ώστε να γίνονται αγραφές θετικοποίησης μέσα και σιγά σιγά η ζωή να ανοίγει ο πίνακας από την επίφυση μπροστά στο τρίτο μάτι και αυτό που βλέπουμε σιγά σιγά, δεν ξέρουμε το χρονικό διάστημα, να βγαίνει στη ζωή μας. Έτσι, θα το κάνουμε απλά, αλλά τώρα με αυτά που είπαμε γεμίσαμε. Έτσι γέμισα κι εγώ και θα γίνει ακόμα πιο απλό, πιστεύω. Λοιπόν, έλα, γιατί δεν με αφήνεις ησυχία, θα πω και εγώ ένα τελευταίο. Σχετικά με το σκοπό της ζωής, κατά την αγαπημένη δασκάλα που ήταν και μαζί μας πριν με τα μηνύματα, είναι ότι αυτό που έχουμε να κάνουμε, υπάρχουν πάρα πολλοί σκοποί της ζωής και η ζωή ουσιαστικά είναι ουδέτερη ενέργεια. Μπορείς να την κάνεις ό,τι θέλεις. Άσπρη, μαύρη, ό,τι θες μπορεί να την κάνεις. Είναι ουδέτερη ενέργεια. Όπως και το χρήμα, ουδέτερη ενέργεια. Τα πάντα είναι μια ουδέτερη ενέργεια. Ο σκοπός λοιπόν, κατά μία από αυτές τις γραμμές και διδασκαλίες, είναι αυτό που λέγαμε από την πηγή προς τα εδώ, στο τελευταίο πεδίο, στο τελευταίο δακτύλιο, έξω από την ανυπαρξία και το χάος, να γιώσουμε όσο περισσότερο φως γίνεται και ταυτόχρονα να φωτίσουμε όσο περισσότερο γίνεται τα σκοτάδια μας, γιατί σε αυτό το πεδίο που είμαστε υπάρχουν μέσα μας όλα αυτά τα σύμπαντα τα οποία αποτελούνται από δυνάμεις, μεν και δε. Άρα είναι ένας πολύ ωραίος σκοπός να έχουμε στο νου μας ότι αυτό που πρέπει να κάνουμε, πέρα από το να απολαύσουμε, να ζήσουμε, να κάνουμε τα διάφορα, να γιώσουμε περισσότερο φως και να βοηθήσουμε στην επέκταση του όντος. Οπότε ευχαριστούμε και πάλι. Βάζω ένα από τα πιο αγαπημένα βιντεάκια, για όποιον δεν το έχει δει, που δίνει αρκετές απαντήσεις και καλή συνέχεια να έχουμε και καλή Καλό βράδυ σε όλους. Καλό ξημέρωμα, δηλαδή. Ανατολή. Ναι. Δημήτρη, σε ευχαριστώ. Γεια, γεια. So tell me, out of everything you've ever done, what's the craziest experience you've ever had? That's easy. Earth. Earth? You went to Earth? I did. No way. You were a human? I was. Wow. Are the stories about Earth true? Were they really trapped on Earth? Some were. I know because I was one of the volunteers. Wait a second. You volunteered to go to Earth? I did. I had to. I had family trapped on Earth. But how could you get trapped on Earth? You had to be there to understand. On Earth, you wouldn't remember anything. What do you mean you wouldn't remember anything? I mean, you would have no memory of anything. You wouldn't even remember existing before Earth. What? How is that possible? It was designed that way. It was brilliant. To dive as deeply as possible into such ignorance, such darkness, and still find your way back to remembering who you were, that took true mastery. Wow. I still can't believe you went to Earth. Tell me more. Well, Earth had its own set of laws that everyone agreed to experience, like gravity. What goes up must come down, like linear time. Day is followed by night. Time? What's time? You know how when we think of something it manifests instantly? Well, on Earth there was a delay. The delay is what made Earth so difficult. Interesting. Time. So tell me more. Before going to Earth, you would choose your family, whether you wanted to be male or female.
what race you wanted to be, the location on the planet, things like that. Oh, so you could choose your own character. Exactly. You would enter the Earth as a baby and be completely dependent on others to teach you the rules. But since nobody could remember the rules, they made up their own rules, based on fear and giving your power away to others. That doesn't sound like much fun. It wasn't for everyone. What'd you do while portions of you were on Earth? I watched them. It was pretty funny. What was so funny? Here were these magnificent beings, playing the most unique and cutting-edge experience in the universe, and they were clueless. I tried to guide them as much as possible. Wait a second, you could communicate with them? Yes, but they couldn't hear me. I would show them synchronicities, or send them impulses to help guide them, but they couldn't see the signs. Why not? They didn't trust themselves. So is that why they sent out a call for help? Exactly. Is that when you went? No, I didn't go until later. First volunteers, they had it the worst. What do you mean, had it the worst? Well, they killed them. What? They killed the volunteers. They killed them? Those on Earth couldn't understand what the volunteers were telling them. The idea that they were equal to the volunteers scared them. What were they telling them? Common sense stuff like, all the answers you seek are inside you. Everything I can do, you can do and more. So they killed them? And then they twisted the volunteers' message and created even more fear. What do you mean, more fear? Like the message, God is inside you, was turned into, you are separate from God. The message, all the answers you seek are inside you, was twisted into, you can't trust yourself. And they believed it? It was out of control. How could they believe that? You had to be there to understand. Did you know they actually believed that they were the only intelligent life in the universe? Now that's funny. Pretty crazy, I know. So then what happened? The designers knew Earth was going to enter a section of the galaxy that humans had never experienced before. A section filled with a frequency that might be able to reconnect the human's DNA. What was wrong with their DNA? It didn't work anymore. The thing is, their DNA was how they connected with their higher self. So that's why your incarnations couldn't hear you. Exactly. But there was a catch with the new plan. Only those incarnated on Earth could tune in to these new frequencies. Oh, so they needed more volunteers. Yes, but this time they were taking no chances. To pull this off, they needed millions in the physical form, wired and ready to attune to these frequencies. Are these the 21st century humans that all the stories are about? Yep, we volunteered from every corner of the universe to help the humans wake up. What did the volunteers have to do once they got there? We had to wake ourselves up, attune to these frequencies, and spread them to the rest of the planet. That sounds impossible. Most of those watching the Earth experiment didn't think we could pull it off. So what happened when you got to Earth? Once on Earth, we were taught the same fear-based beliefs that had been handed down for eons. We lived just like everyone else, totally clueless to who we were and what was getting ready to happen. But as soon as the Earth entered this cloud of frequencies, we started to question everything. And one by one, we started to wake up. So the plan was working. It was. The more we trusted ourselves, the quicker we reconnected. And the faster we started to remember what was happening. And since we were spread out evenly all around the planet's frequency began to rise quickly. What happened when the planet's frequency began to rise? The humans' experience of time began speeding up. They started manifesting their beliefs faster and faster. Those consumed with fear created even more fear, and eventually Earth just spun out of control. What do you mean, spun out of control? These low-frequency beliefs that had controlled the human experience for eons could no longer exist, so they began to self-destruct, and the world fell into complete chaos. That sounds terrifying. It was for those living in fear. But for us volunteers, we all knew it was the end of the old energy and the beginning of the new. So then what happened? A tipping point was reached in our awakening, and we
created a new Earth. A new Earth? What happened to the old Earth? It continued on, allowing those who could not let go of their fears to play out their lessons. But for us, we created a new Earth that matched our higher frequency. And as easy as that, all the fear-based beliefs simply fell away. In an instant, we remembered who we were. We knew we were all connected, and we stopped hurting each other. We started respecting each other, started loving each other. We took back our power to create, and we created a new Earth without fear. Wow, so the legends are true. What an incredible experience that must have been. Nice work. Thanks. Okay. Interview over.